Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Και φωτάκια σας έχω, τι άλλο θέλετε? Χαμός δεν γίνεται? Τι κάνετε κύριε συνάδελφε? Να μην πούμε μόνο τι χρώμα είναι το φωτάκι. Κώστα, όλα τα φωτάκια στα στούντιο είναι κόκκινα. Τι ήθελες να είναι το φωτάκι? Πράσινο, μαύρο. Πράσινο. Τι πράσινο ρε αγόρι μου, πράσινο είναι τα τέτοια, τα μικρόφωνα. Λοιπόν, τι κάνετε? Καλά. Πώς πέρασε το Σαββατοκύριακο? Πολύ ωραία. Έβρεχε. Καλή εβδομάδα, καλό μήνα. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλησπέρι. Καλό καλησπέρι. Όλα μαζί, ε. Όλα μαζί. Έχει να πέσουν μηνύματα ήδη το πρωί, χαμός γίνεται. Εντάξει. Οι ευχές. Καλό, α κάνουμε, δώσουμε και καμιά ευχή. Μεγάλο η Αλίκη. Από 29 χρόνια έγινε 30 αυτή σήμερα. Έχω σχέση με τον πεθερό μου, μπράβο. Ναι. Και εκείνο φλερτάρει τη χωρισμένη μητέρα μου. Για να μην μα καταλάβουν. Ό,τι να είναι. Ζήτω αρχισυντάξει. Δηλαδή, συγγνώμη, τα βλέπουν όντω. Τα βλέπουν. Τα πιστεύουν κιόλα. Τα βλέπουν, λέει. Εντάξει, τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ξεκινάει η Τρόικα. Πώς? Έλα, έλα, πάμε. Λοιπόν, ξεκινάει η Τρόικα κανονικότατα. Με μπάλα! Επιτέλους. Είμαστε σε. Όχι, είναι, το έλεγε ο Ολυμπιακός ο Σαββίδης και δεν τα θέλω εγώ. Όχι, δεν θα μπει ο Τάδε γιατί είναι Τάδε και διάφορα τέτοια. Η Ιντερβέτεν δίνει τη λύση με τριετία χορηγία στη Λίγκα. Την καλωσορίζουμε και πάλι στους χορηγούς μας και ευελπιστούμε καλά και στην συνεργασία της αρχής με την Super League. Θα κάνει κάτι και η Super League για να αναβαθμίσει το προϊόν γενικότερα για όλους. Ναι, ναι, όντως. Οργανωτικά. Κάτι θεματάκια που έχουμε. Έχει διάφορα θέματα. Σιγά σιγά να προοδεύουμε, αν και έχω τις αμφιβολίες μου. Έτσι. Καλά, γενικότερα στο ελληνικό ποδόσφαιρο έχουμε πολλά ζητήματα και θέματα. Θα τα δούμε αυτά στην πράξη. Μπαίνουμε σε αγωνιστικούς ρυθμούς. Θα πούμε και τα νέα των ομάδων. Να θυμίσουμε λίγο ποιοι παίζουν, ποιοι δεν παίζουν. Και είναι ένα θέμα και να θυμηθούμε ποιοι είναι οι τιμωρημένοι, ποιοι είναι οι τραυματίες. Πώς προετοιμάζονται οι ομάδες για ενδεκάδες κτλ. Έχουμε Άρη Σόφη και ΠΑΟΚ Ολυμπιακός και ΑΕΚ Παναθηναϊκός. Τα τρία παιχνίδια. Να μείνει στην απόφασή του αυτή να μην αποσύρει την υποψηφιότητά του λίγο πριν από τις εκλογές της Super League λόγω της σίγουρης ήττας του, ώστε να αντιληφθεί όλο το Πανελλήνιο ποιες ομάδες είναι τα πραγματικά παραρτήματα και ποιες όχι. Θέλουμε να ελπίζουμε ότι αυτή τη φορά ο κ. Αλέκος Κούγιας αποφύγει τις γνωστές του κυβιστήσεις και θα θέσει τον εαυτό του στην κρίση των ομάδων της Super League, ανέφερε η ΠΑΕ Βόλος Νουπουσού πριν από λίγα δευτερόλεπτα. Μάλιστα. Έχουμε και τα θέματά του. Έχουμε τα θέματά του. Το Ισραήλ ξεκίνησε, η Πολωνία ξεκίνησε το Σαββατοκύριακο. Τώρα που το είδες δεν ξέρω. Αρχίζουν σιγά σιγά όλα. Είναι δεδομένο ότι τα πρώτα μάτς δεν θα έχει κόσμο. Δεν νομίζω να είναι μια ανατροπή δηλαδή σε λίγες μέρες και να ξέρουμε ότι η Κυριακή θα έχει 20% επί της πληρότητας του κάθε γηπέδου. Δεν νομίζω. Τώρα αν από κάποιο σημείο και μετά. Αυτό το 20% βέβαια αντιλαμβάνεσαι ότι αν εξαιρέσουμε Άρη, ΠΑΟΚ και Ολυμπιακό. Στα άλλα γήπεδα τόσο έχουν. Δηλαδή ο Παναθηναϊκός έχει παραπάνω από το 20% του ΆΚΑ. Καρκάκια μάλλον κόσμο στο γήπεδο, δεν νομίζω ότι θα γίνει κάτι. Τέλος πάντων, ξέρουν καλύτερα οι επιστήμονες και ας αφήσουμε αυτούς να αποφασίσουν. Δεν θα τηρήσουν τις αποστάσεις. Θα κάνουν πυρήνες. Στα γκολ εκεί, άιντε, ουλελέ και τέτοια. Γιατί στα γκολ, άμα είμαι στην καφετέρια και το βλέπω το μάτσε, θα κάνω ουλελέ. Και θα χοροπηδήξει πάνω στον άλλον και θα είσαι γυμνός αγκαλιασμένος. Ναι. Τι ναι, ρε. Ναι. Καλά. Εγώ στην παραλία δηλαδή. Που είμαι γυμνός αγκαλιασμένος. Υποτίθεται ότι τηρούνται αποστάσεις. Υποτίθεται. Υποτίθεται. Τηρούνται αποστάσεις και οτιδήποτε άλλο. Πού είναι, να το βρούμε. Εντάξει, να πάμε σε ένα θέμα της επικαιρότητας που μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ. Είχαμε εξέλιξη της ημέρας που μας πέρασε. Λοιπόν, έχουμε εκ των νομικών του ΠΑΟΚ στην υπόθεση την περιβόητη με την Ξάνθη, τον κύριο Παλτάκο. Να τον καλημερίσουμε, καλησπερίσουμε και να τον δούμε καλή εβδομάδα και καλό μήνα. Ευχαριστώ πολύ επίσης. Είστε καλά. Και εξέλιξη και είναι πολύ σωστή η επιλογή την οποία έκανε το ΚΑΣ, διότι εδώ μιλάμε για επιρροή μιας ομάδας επάνω σε μιαν άλλη. Αυτή είναι η κατηγορία κατά του ΠΑΟΚ. Αλλά ένας ποδοσφαιριστής, πολύ καλύτερα από έναν δικηγόρο, αντιλαμβάνεται ότι η επιρροή πρέπει να είναι αγωνιστική. Και το λέει και η UEFA αυτό. Αγωνιστική επιρροή, να μπορείς δηλαδή να επηρεάσεις τους παίχτες της άλλης ομάδας. Ένας παίχτης λοιπόν, που είναι και δικηγόρος και από ό,τι αντιλαμβάνομαι και από ό,τι διάβασα και από ό,τι ξέρω επιφανής δικηγόρος, νομίζω ότι μπορεί να αντιληφθεί κατά πόσον υπάρχει ή δεν υπάρχει αποφασιστική, αγωνιστική επιρροή
σε αυτή την υπόθεση. Και θα σας πω αμέσως μετά για ποιο λόγο πιστεύω εγώ ότι δεν υπάρχει. Το έχω πει εξάλλου από την πρώτη μέρα ότι δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και θα σας πω με βάση αυτά που λέει η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Αυτή είναι η απάντησή μου, δηλαδή, σχετικά με τον ορισμό του συγκεκριμένου δικηγόρου Παύλα ποδοσφαιριστή, πρώην ποδοσφαιριστή βεβαίως. Και μέλος μεταξύ άλλων της Ολλανδικής Πιταρικής Επιτροπής από το 2015, αν δεν κάνω λάθος, οπότε ακριβώς. Τα ξέρει τα πράγματα, φαντάζομαι, γενικότερα. Είναι δικηγόροι ή καθηγητές πανεπιστημίου. Ο συγκεκριμένος έχει πράγματι αυτή την ιδιότητα, αλλά δεν ξέρω στην Ολλανδία πώς είναι το σύστημά τους. Τακτικοί δικαστές με την έννοια που λέμε στην Ελλάδα τακτικός δικαστής, από ό,τι ξέρω δεν είναι. Αυτή είναι η γνώση μου. Μάλιστα. Είναι διαφορετικό. Διαιτητικά τις διαφορές. Διαιτητικά. Γι' αυτό. Εκείνο το οποίο πρέπει να καταλάβει ο κόσμος επίσης είναι κάτι άλλο. Ότι όταν μια ομάδα λέει εγώ θέλω αυτόν τον διαιτητή, δεν σημαίνει ότι αυτός θα ψηφίσει υπέρ της ομάδας τον και καλά. Ναι. Μην το παρεξηγήσουμε. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι ο ένας θα πει ζήτω Ολυμπιακός, άλλος θα πει ζήτω ΠΑΟΚ και θα πάει ο πρόεδρος να λύσει τη διαφορά. Συνήθως οι αποφάσεις του ΚΑΣ είναι ομόφωνες. Mm-hmm. Δηλαδή ακόμα και κάποιος ο οποίος έχει υποδειχθεί από μια ομάδα μπορεί να ψηφίσει εναντίον της. Με τι κριτήρια ομάδα πιστεύω, κάθε ομάδα έχει τα δικά της κριτήρια. Και το οποίο πιστεύω ότι το βασικότερο κριτήριο κατά δική μου εκτίμηση και άποψη είναι η εμπειρία που έχει ο συγκεκριμένος άνθρωπος, πόσες φορές δηλαδή έχει σταθεί στο ΚΑΣ και έχει δικάσει, γιατί εδώ είναι μια υπόθεση η οποία είναι σχετικά περίπλοκη, δεν είναι καθημερινή υπόθεση, δεν είναι συνήθις. Οπότε επιλέγεις κάποιον ο οποίος να έχει μακρά και μεγάλη εμπειρία. Μακρά πορεία στο ΚΑΣ και μεγάλη εμπειρία. Αυτό είναι το κριτήριο. Πάντως ο πρόεδρος, από ό,τι διάβαζα, έχει περισσότερες από 150, ας το πούμε, δίκες και υποθέσεις. Ήταν και στην έφεση του Μπλάτερ πρόεδρος, άρα τον εμπιστεύεται το ΚΑΣ για μεγάλες υποθέσεις. Εντάξει, είναι λεπτό ζήτημα, κύριε Μπαλτάκο, και είναι ερωτηματικό πότε θα οριστεί, εάν οριστεί, σε σημείο που το θέλει ο ΠΑΟΚ. Διαδικαστικά είναι κάτι που το αποφασίζει ο πρόεδρος, είναι κάτι που αποφασίζουν όλοι μαζί και οι τρεις. Ποια είναι η διαδικασία τώρα? Κοιτάξτε, επειδή οι άνθρωποι αυτοί έχουν και στις χώρες τους δραστηριότητα, δεν είναι μόνο στο ΚΑΣ, και έχουν και ένα φορτωμένο πρόγραμμα. Πρέπει να συμπέσουν οι ημερομηνίες. Πρέπει δηλαδή και οι τρεις να βρεθούν, να βρουν μάλλον μια ημερομηνία τέτοια που και οι τρεις να μπορούν να εκτελέσουν αυτό το καθήκον. Αυτό οπωσδήποτε είναι δύσκολο. Γι' αυτό και είχαμε πει την πρώτη στιγμή, μάλλον όχι την πρώτη στιγμή, εδώ και 15 μέρες, ότι ο ΠΑΟΚ συμφώνησε να συνενωθούν οι δύο δικογραφίες, ακριβώς για να τρέξει γρήγορα ο χρόνος, να μην καθυστερήσουμε δηλαδή. Άλλο τι θα γίνει με τη συνεκδίκαση. Η συνεκδίκαση είναι τελείως άλλο θέμα, θα κριθεί από το ΚΑΣ, για να μπορέσουμε να έχουμε μια ημερομηνία σχετικά σύντομη. Διότι αυτό το οποίο ήθελε ο ΠΑΟΚ, και σωστά, είναι να βγει η απόφαση πριν τις 19 Ιουλίου, τελευταία αγωνιστική του πρωταθλήματος. Ναι. Αυτό τώρα δεν ξέρουμε κατά πόσο είναι εφικτό, γιατί πρέπει, ο ΠΑΟΚ το ζήτησε. Αλλά δεν εξαρτάται από τον ΠΑΟΚ μόνο, εξαρτάται, που το ζήτησε ο ΠΑΟΚ, εξαρτάται κυρίως από το αν οι τρεις αυτοί άνθρωποι θα μπορέσουν να συμπέσουν σε μια δεδομένη ημερομηνία. Μπορεί να βάλει Ολυμπιακός εμπόδια? Όχι, τι εμπόδια να βάλει? Στο θέμα της ημερομηνίας. Για να τρενάρει τη διαδικασία. Δεν νομίζω, όχι. Αυτό δεν νομίζω ότι μπορεί να γίνει στο ΚΑΣ. Ναι. Δηλαδή τι αναβάλω, γιατί αυτό που λέμε στην Ελλάδα, γιατί ο δικηγόρος μου έχει άλλο δικαστήριο, δεν νομίζω ότι αυτό μπορεί να σταθεί. Δεν γίνεται. Από ό,τι ξέρω δεν μπορεί να γίνει αυτό. Έχει ο Ολυμπιακός δικαίωμα να εκφράσει αντιρρήσεις για το δικαστή? Έχει δικαίωμα, ναι, βεβαίως. Έχει 7 μέρες, αν θυμάμαι καλά, από τον ορισμό. Οπότε νομίζω λίγη Τετάρτη αυτή η προθεσμία. Μπορεί να εκφράσει. Πρέπει όμως να τις δικαιολογήσει, πρέπει κάτι να πει. Ναι. Δεν ξέρω αν το κάνει. Δεν ξέρω αν το κάνει αυτό ο Ολυμπιακός. Βέβαια, βέβαια. Εκείνο το οποίο έχει ζητήσει ο ΠΑΟΚ να γίνει, να εκδοθεί η απόφαση μέχρι τότε, για να μην επικυρωθεί η βαθμολογία του πρωταθλήματος. Γιατί αν επικυρωθεί, όπως ξέρετε, μετά από 15 μέρες αρχίζει το επόμενο πρωτάθλημα. Ναι. Οπότε δεν προλαβαίνεις. Δηλαδή, αν επικυρωθεί η βαθμολογία, μετά τι να την κάνει την ποινή, και να επιστραφούν οι 7 βαθμοί, τι αξία έχει, αφού μετά από μερικές μέρες αρχίζει το πρωτάθλημα του. Δηλαδή, αρχίζει το άλλο. Αρχίζει το άλλο πρωτάθλημα 5 Αυγούστου. Δεν είναι μόνο ότι θα έχει επικυρωθεί η βαθμολογία. Θα αρχίσει 5 Αυγούστου. Δεν θα κατεβάζουν δεκάδα ποδοσφαιριστών, αλλά δικηγόρο. Επιμένουμε και λέμε ότι βγάλετε απόφαση πριν λήξει το πρωτάθλημα, ακριβώς για να μην γίνουν αυτά τα φοβερά τα οποία θα γίνουν μετά. Καλά, το πιο. Εκτός αν ο Ολυμπιακός εκφράσει αντιρρήσεις, κάτι το οποίο δεν το ξέρω, έχω ακούσει κάτι. Ναι. Θα το ξέρουμε σε 2-3 μέρες. Δεν το ξέρω αυτή τη στιγμή.
Ωραία. Οπότε νομίζω δώσατε στον κόσμο έτσι μια καλή εικόνα για το τι πρέπει να περιμένει από εδώ και πέρα. Πριν σας αφήσουμε, έχει προκύψει και ένα θέμα το Σαββατοκύριακο από αποκάλυψη της Φόρτσα σχετικά με τον διορισμό του κ. Φαραντούρη στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Και εμπλέκεται και ο Ολυμπιακός. Θέλετε λίγο να μας δώσετε τα φώτα. Κοιτάξτε, ο ΠΑΟΚ πήγε στο προσέφυγιο Συμβούλιο Επικρατείας ισχυριζόμενος εδώ και μήνες, όπως ξέρετε, ότι η Επιτροπή δεν είχε νόμιμη σύνθεση. Mm-hmm. Εάν αυτό το Συμβούλιο Επικρατείας αποφανθεί ότι η Επιτροπή δεν είχε νόμιμη σύνθεση, τότε ακυρώνεται και η απόφασή της. Ένας από τους λόγους ήταν ο ορισμός του κυρίου Φαραντούρη, ότι δεν έπαινε οριστεί ο συγκεκριμένος καθηγητής. Και αυτή η δίκη γίνεται 4 Ιουνίου, την Πέμπτη δηλαδή. Σε αυτή τη δίκη, μάλλον για αυτή την προσφυγή του ΠΑΟΚ στο Συμβούλιο της Επικρατείας, ο Ολυμπιακός προσέφυγε στη Λίγκα και εκεί έχασε την ψηφοφορία και ζήτησε ο ΠΑΟΚ να έχει τις συνέπειες ότι πήγε στα πολιτικά είδη και την δικαστήρια. Και αμέσως μετά προσέφυγε στην Επιτροπή Διοντολογίας της ΕΠΟ, η οποία δικάζει πάλι και αυτή την Πέμπτη, αυτή την υπόθεση του Ολυμπιακού. Δηλαδή κατήγγειλε ο Ολυμπιακός στον ΠΑΟΚ γιατί πήγε σε δικαστήρια εκτός των δικαστηρίων της ΕΠΟ. Το περίεργο τώρα είναι ότι και ο Ολυμπιακός όμως το έκανε αυτό. Διότι η παρέμβαση την οποία ανασκεί ο Ολυμπιακός και εναντίον του ΠΑΟΚ στο Συμβούλιο Επικρατείας είναι δικόγραφο. Όταν λοιπόν καταθέτεις δικόγραφο, τότε έχεις πάει και εσύ. Άρα στην ουσία ο Ολυμπιακός αθώνει τον ΠΑΟΚ την Πέμπτη. Δεν νομίζω ότι είχε κίνδυνο ο ΠΑΟΚ, γιατί δεν προσέφυγε εναντίον μιας απόφασης της εφέσεων, της ΕΠΟ, προσέφυγε εναντίον απόφασης μιας διοικητικής επιτροπής, μιας επιτροπής του κράτους. Και αυτό δεν απαγορεύεται. Αλλά ακόμα και αν ο ΠΑΟΚ είχε το οποιοδήποτε πρόβλημα, το έχει και ο Ολυμπιακός. Άρα έχει διάθεση να υπερασπίσει τον εαυτό του και τον υπερασπίζει το Ολυμπιακός όμως. Ναι, αυτό ήδη έχει είναι εντυπωσιακό. Και το παραδέχτηκε ο Ολυμπιακός. Επίσημα κιόλας. Μέσω διαρροών, κειμένων και άρθρων. Αφού έκαναν δικόγραφο, δεν μπορεί να το αποκρύψουν. Αλλά εμένα πιο πολύ από αυτό μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι προσέφηκαν και εκείνοι στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Εγώ δεν περίμενα να το κάνουν αυτό, γιατί τότε τι θα πούν την Πέμπτη στην ΕΠΟ. Ότι γιατί πήγε ο ΠΑΟΚ Συμβούλιο Επικρατείας. Ωραία. Θα έχουμε αρκετό καιρό για να ξεμπερδέψουμε οριστικά, κύριε Παντάκο, δεν είναι. Έτσι είναι. Από ό,τι φαίνεται. Έτσι είναι. Μάλιστα. Δυστυχώς. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Συνεχίζετε. Στέργιο, χάσαμε τελικά ή κερδίζουμε. Τι κάναμε. Τι? Χάσαμε και μέχρι στιγμής χάνουμε, Κώστα. Χάνουμε. Στέργιο, χάνουμε. Χάνουμε, αλλά παίζετε το παιχνίδι. Μέχρι στιγμής έχουμε πόσο έχουμε. 2-0, είμαστε πόσο είμαστε. 3. 2. 1-0. Μπορεί το κάσμα τρίποντο. Την επιτροπή. Το κάσμα τρίποντο να το γυρίσει. Σαν του Γιαννάκη. Έτσι κάπω είναι. Εγώ απλά εύχομαι. Εντάξει. Κανένα δεν ξέρει την κατάληξη. Τι απόφαση θα πάρει το Κάσο, το κ. Μπαλτάκο, το Ολυμπιακό, το ΠΑΟ, κανένα. Mm-hmm. Εύχομαι πραγματικά, Χρήσανθε και Κώστα, να μην μειώσει ο ΠΑΟ τη διαφορά κάτω από του 7 βαθμού και δικαιωθεί εκ των υστέρων. Μην ανησυχεί, δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Καλά, έτσι λες εσύ. Ναι. Κοίτα να κρατήσει την ΑΕΚ που έρχεται φουριόζα. Να την κρατήσω. Έχει 3,5 χρόνια να με κερδίσει με ξένου διαιτητέ. Βέβαια, τώρα θα έχουμε Έλληνε. Θα δούμε τι γίνεται. Έλληνε γιατί, τι δύο πρώτε αγωνιστικέ. Την Τρίτη ανοίγουν τα αεροδρόμια όλα. Μακάρι. 29 μα 29 χώρε ήδη μπορούν να έρθουν. Απλά είναι δικαιολογία στο τέτοιο να βάλει το Σιδηρόπουλο και τον. Ναι. Πώς τον λένε. Και να έρθει ο Διαμαντόπουλος πάλι στο Βικελίδη να παίξει Άρης ΑΕΚ. Οι Έλληνες διαιτητές δεν μπορούν να βγάλουν εις πέρα στη διαδικασία αυτή. Σε δηλαδή στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός ποιος θα είναι, ρε φίλε. Ο Κομίνης. Ο Κομίνης θα σφίξει ΠΑΟΚ. Ο Κομίναρος. Ο Κομίναρος. Ναι. Στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Στο ΠΑΟΚ ΑΕΚ να μπει ο Κομίνης. Ο Κομίναρος. Να γίνει αποκεκλεισμένον full τέτοιο, full capacity. Ναι, με Κομίνη. Λοιπόν, πάμε στο break. Και θα επιστρέψουμε με όλη την ειδησιογραφία. Πήραμε την ενημέρωση από τον κύριο Μπαλτάκο. Όταν επιστρέψουμε θα πάρουμε από το Στέργιο την αγωνιστική ενημέρωση. Γιατί έχει ζητηματάκια αγωνιστικά ο ΠΑΟΚ. Έχει αρκετά. Θα σας πούμε και για τον Άρη. Ποιοι παίζουν, ποιοι δεν παίζουν, τους τιμωρημένους, τους τραυματίες, την κατάσταση των ομάδων. Μετά αυτά. Μετά. Λοιπόν, πάμε στο break και επιστρέφουμε. Συνεχίζουμε κανονικότατα. Επιστρέψαμε δεύτερο μισάωρο. Έτσι. Θα συνεχίσουμε με λίγο ΠΑΟΚ ακόμα. Έχει θεματάκι σήμερα πάλι. Μπράβο, ωραία. Πάμε. Ποιο να καλησπέρισουμε. Θα καλησπέρισουμε τον Παναγιώτη Κερμανίδη, τον βετεράνο άσο του Δικεφάλου. Καλησπέρα. Καλή εβδομάδα και καλό μήνα. Επίσης, καλό μήνα. Καλή εβδομάδα σε όλους σας. Υγεία πάνω απ' όλα και να ξεπεράσουμε όλο αυτό που παθαίνουμε τους τελευταίους μήνες.
Είστε καλά. Εγώ ιδιαίτερα με την ακαδημία μου που από σήμερα μετά από 3 μήνες μπορούμε να ανοίξουμε και να ξεκινήσουμε τις προπονήσεις μας. Γιατί φαντάζομαι και τα παιδάκια δεν κρατιούνται τόσο καιρό χωρίς μπάλα. Μεγάλο άγχος, δεν κρατιούνται, τα σπάσαν όλα στο σπίτι, τα ρημάξαν. Το ξέρουμε. Τα ξέρετε, άμα έχετε και εσείς παιδιά. 4. Επιτυχημένο. Είναι ευλογία να είσαι με παιδάκια, κύριε Κερμανίδη, έτσι είναι? Ναι, πράγματι, εγώ μετά από την επαγγελματική μου καριέρα ως παίκτης και ως προπονητής, έχω τα τελευταία 20 χρόνια ασχολούμαι με αυτό το αντικείμενο και πραγματικά είναι τελείως διαφορετικό από ό,τι ζούσα ως επαγγελματίας. Είναι άλλο κομμάτι, είναι πιο ευαίσθητο, πιο δημιουργικό. Δεν έχει δικαστήρια, δεν έχει επεισόδια, δεν έχει το κάσο, δεν έχει τίποτα από αυτά. Έχει ευθύνη βέβαια να κάνει. Να είναι ψυχολόγος, να είναι παιδαγωγός, να είναι πατέρας, μάνα, τα πάντα. Τα πάντα. Είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι. Χαίρομαι που εμείς ως μπέμπιδες 20 χρόνια λειτουργούμε και πραγματικά έχουμε δημιουργήσει και έχουμε κάνει ένα καλό όνομα και αυτό προσπαθώ να το κρατήσω και στη συνέχεια. Κύριε Κερμανίδη, σαν χθες 31 Μαΐου του 81 έφυγε από τη ζωή ο μεγάλος Γκιούλα Λόραντ. Δικαιολογημένα τον θεωρούν οι φίλοι του ΠΑΟΚ ίσως τον καλύτερο, αν όχι τον καλύτερο, μέσα στους 3 ανθρώπους που άφησαν το στίγμα του στην ομάδα. Άλλωστε μιλάμε για τον προπονητή που οδήγησε τον ΠΑΟΚ στο πρώτο πρωτάθλημα της ιστορίας του. Ήσασταν ο άνθρωπος λόγω γλώσσας, είχατε και στα ίδια μέρη που ήσασταν πιο κοντινός του Λόραντ. Ναι, πολλοί έτσι το θεωρούν, επειδή μιλούσαμε την ίδια γλώσσα, επειδή και εγώ προέρχομαι από την Ουγγαρία, αλλά να σας πω ειλικρινά, κρατούσε πάντα τα προσχήματα, τον σεβόμουν απεριόριστα. Ήταν ένας άνθρωπος με πολύ μεγάλη προσωπικότητα και πολύ μεγάλο όνομα στον ποδοσφαιρικό χώρο, γιατί ήταν και Ολυμπιονίκης με την Εθνική Ουγγαρίας, αλλά και στη χρυσή ομάδα που λεγόταν τότε του Πούσκα. Ήταν ο στυλοβάτης της άμυνας. Και έτσι όταν εγώ το 1974 που ήρθα στον ΠΑΟΚ είχα μείνει έκπληκτος και με μεγάλη αγωνία τον περίμενα να τον γνωρίσω, γιατί δεν τον ήξερα μέχρι τότε, να τον γνωρίσω και να συναντηθώ μαζί του και να εκ των υστέρων να ακούσω και κάποιες ιστορίες που έζησε αυτός ποδοσφαιρικά. Δεν είχατε ευνοϊκή μεταχείριση σε σχέση με τους υπόλοιπους λόγω της γλώσσας και όχι, της τριβής? Όχι, δεν μπορώ να το πω αυτό. Και αλλαγές με έκανε και με έβριζε και πρόστιμο με έχει βάλει. Δεν, όχι, αυτό θέλω να σας πω, ότι ήταν αξιοκρατικός, ήταν δίκαιος. Αυτό το υπάρχουν και αποδείξεις και ντοκουμέντα για αυτό το πράγμα. Ήταν καθαρά επαγγελματίας, δεν καταλάβαινε τίποτα, ζούσε μόνο για την ομάδα. Αυτός έπαιρνε τις αποφάσεις αποκλειστικά, δεν μπορούσαν να επέμβουν στο έργο του κανένας. Ήταν κυρίαρχος και αυτός που είχε την ευθύνη για την ομάδα. Δηλαδή έφτασε σε σημείο να μαλώνει, να δέρνεται είτε με οπαδούς είτε με διοικητικούς. Φανταστείτε. Πάντως εντάξει, η ιστορία έχει καταγράψει, κύριε Κερμανίδη, ότι αν δεν είχε το θέμα με μια πάθηση στο δέρμα, δεν θα άφηνε τη Γερμανία, γιατί είχε δουλέψει σε Άιντραχτ, σε Μπάγερν. Εντάξει, ένα όνομα δηλαδή που εκείνη τα χρόνια ήταν πάνω από τον ΠΑΟ. Δούλεψε σε πολύ μεγάλους συλλόγους. Σας λέω, ήταν επαγγελματίας. Είχε μια ιστορία, πολύ μεγάλη ιστορία έχει, άμα τη διαβάσετε, είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Είναι ίσως ο μόνος στον κόσμο εκείνη την εποχή που έχει παίξει σε 2 εθνικές ομάδες. Ίσως είναι ο μόνος, στην Εθνική Ρουμανίας και Εθνική Ουγγαρίας. Νομίζω ότι είναι ο μοναδικός, δεν είμαι σίγουρος, αλλά γιατί τότε δεν μπορούσες να παίξεις. Ναι, εκείνη τα χρόνια ήταν λίγο δύσκολο, ναι. Και είναι ίσως ο μόνος που το έχει καταφέρει αυτό. Αλλά γενικά, ο κύριος Παντελάκης που τον έπεισαν τότε να έρθει στον ΠΑΟΚ θεωρούνταν πολύ μεγάλη κίνηση για προπονητή ξένο προς την Ελλάδα. Όχι ότι η Ελλάδα δεν έφερνε τότε καλούς προπονητές. Να σας πω την αλήθεια, έφερνε πολύ μεγάλες προσωπικότητες η Ελλάδα, όπως τον Μπούσκας, όπως τον Μπούκοβι, όπως τον Στάνκοβιτς,
ήταν μεγάλα ονόματα του παγκοσμίου ποδοσφαίρου ως προπονητές μετά. Δηλαδή δεν ήταν άγνωστοι. Η Ελλάδα πάντα έφερνε, αν δείτε πίσω στην ιστορία ποδοσφαιρική, ειδικά την εποχή του 70, έφερνε πολύ μεγάλα. Αυτοί ερχόταν εδώ στην Ελλάδα, πιστεύοντας ότι έρχονται σε μια πολύ όμορφη χώρα, πολύ όμορφη πόλη σαν τη Θεσσαλονίκη, όπου οι απαιτήσεις δεν είναι τόσες μεγάλες, αλλά θα παίρνουν καλά χρήματα, και έτσι ερχόταν λίγο να περάσουν 2-3 χρόνια και να κάνουν αυτό που αγαπάνε. Ναι. Βέβαια ήταν κάποιοι όπως ο Γκέραρτ, ο οποίος έμεινε για μια ζωή. Για μια ζωή. Έτσι. Τι θυμάστε... Ήτανε παράδεισος η Ελλάδα και ποδοσφαιρικά, αλλά και σαν χώρα ήτανε, και είναι βέβαια και τώρα, παράδεισος για τον κάθε ξένο εδώ να ζήσει. Σωστό είναι το που λέτε. Από εκείνη τη μέρα τι θυμάστε, κύριε Κερμανίδη, από την 31η Μαΐου του 81. Ναι, και τώρα που εχθές, βέβαια όλοι μέσα στο διαδίκτυο, χαίρομαι που πάρα πολλοί παοκτσίδες το αναφέρανε, το αναδείξανε. Σημαίνει ότι δεν τον ξεχάσανε ποτέ, γιατί πραγματικά ήταν ένα γεγονός για έναν προπονητή του ΠΑΟΚ στον πάγκο με έναν πολύ μεγάλο αντίπαλο όπως ο Ολυμπιακός να ξεψυχήσει στον πάγκο. Ήταν ένα γεγονός πραγματικά ανατριχιαστικό. Ακόμα και τώρα είναι, νομίζω, συγκλονιστικό το γεγονός. Και τώρα, ναι. 40 χρόνια μετά. Φανταστείτε, παίζαμε ένα κρισιμότατο μάτς με Ολυμπιακό. Πριν από τον Ολυμπιακό μας είχε αποσύρει στην Κατερίνη. Κάναμε εκεί προετοιμασία για τα μάτς του Κυπέλου, τότε με ΑΕΚ θα παίζαμε. Είχαμε κάποια μάτς κρίσιμα και ήθελε να μας αποσύρει από τους δημοσιογράφους, από εσάς δηλαδή, από τα ραδιόφωνα, να ηρεμήσουμε, να ησυχάσουμε, και μας είχε πάει εκεί στην παραλία της Κατερίνης. Κάναμε προπονήσεις σε ένα χωράφι, σε ένα γήπεδο τελείως ακατάλληλο, αλλά το ευχαριστιόμασταν. Μας είχε αποσύρει εκεί και εκεί πραγματικά είχαμε συγκεντρωθεί για αυτούς τους αγώνες. Και είχαμε το μάτς με τον Εθνικό Αστέρα πριν Κυπέλου, όπου είχε πάθει την πρώτη, έτσι, πήρε το πρώτο μήνυμα ότι δεν αισθανόταν καλά, ζαλιζότανε ήδη πριν τον αγώνα. Εκ των υστέρων ήρθε το μάτς, το πολύ μεγάλο παιχνίδι με Ολυμπιακό. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, να παίζεις. Παιχνίδι στο οποίο εγώ προσωπικά, μόνο νίκες μπορώ να πω ότι είχαμε στα 8 χρόνια που έζησα στον ΠΑΟΚ. Και ήταν ένα μάτς που έπρεπε πάση θυσία να το πάρουμε με πάνω από 40.000 κόσμο. Το ήθελε το παιχνίδι. Και πράγματι μπήκαμε πολύ δυνατά σε ένα μάτς όπου χανόταν οι ευκαιρίες, χανόταν κάποιες φάσεις, υπήρχε εκνευρισμός, άγχος, είχαμε όλοι άγχος, και ο προπονητής μας σε κάποια φάση, όπως καταλάβαμε όλοι μας και όπως και εγώ προσωπικά το είχα δει στον πάγκο, ήδη τον κάναμε αλλάξεις, ήδη ήταν ξάπλα, ήδη ήταν απάνω του γιατροί και τα λοιπά, και φαινόταν ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τον προπονητή μας. Όταν μπήκαμε στο ημίχρονο, όλοι το πρώτο που λέγαμε, ο προπονητής δεν ήταν βέβαια μαζί μας, τον είχαν πάρει στο νοσοκομείο, αλλά ήδη είχε ξεψυχήσει από ό,τι το μάθαμε εκ των υστέρων, αλλά εμάς μας είπαν δεν έχει κανένα σοβαρό. Δεν το μάθατε στο ημίχρονο, ναι. Να μην μας δημιουργήσουν κάποιο ψυχολογικό πρόβλημα. Μας είπαν όμως παίξτε για τον προπονητή σας, δώστε τα όλα για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί πραγματικά όλοι τον αγαπούσαμε, όλοι τον νιώθαμε, δηλαδή όλοι τον θέλαμε. Ήταν άνθρωπος που πριν το μάτς έλεγε τι θα κάνεις, τι αποτέλεσμα θα φέρεις. Ήταν τέτοιος προπονητής. Μας ήξερε τις διαθέσεις μας, ήξερε τους τρόπους μας και μας έλεγε και προσωπικά, ξέρεις, εσύ σήμερα θα σε βάλω αλλά δεν μπορείς να παίξεις, ή εσύ σήμερα θα κάνεις γκολ. Τα έλεγε αυτά. Ήταν τέτοιος άνθρωπος. Και μπήκαμε στο δεύτερο ημίχρονο. Ευτυχώς σκοράραμε με τον Βασίλη το Βασιλάκο και κερδίσαμε τον αγώνα. Βέβαια, κερδίσαμε τον αγώνα, αλλά όλοι με άγχος είχαμε μπει στα αποδυτήρια. Ο προπονητής δεν ήρθε και μας είχαν πει ότι δυστυχώς δεν ζει πια ο Λόραν Τιούλα. Βέβαια υπήρξε μια βουβαμάρα,
παρόλο τη νίκη ήμασταν όλοι παγωμένοι, στεναχωρεμένοι, δηλαδή χωρίς διάθεση. Ήταν μια μαύρη μέρα εκείνη για μας. Και για το σύλλογο. Όπως εξελίχθηκε και για το σύλλογο βεβαίως. Για το σύλλογο, για όλη την οικογένεια του ΠΑΟΚ πρέπει να πω. Παίξαμε μετά με τον αγώνα με την ΑΕΚ, που ήταν ένα μάτς γκρανγκινιόλ, μπορώ να πω, ένα μάτς θάνατό σου η ζωή μου που λέμε, ένα μάτς το οποίο δεν υπήρχε ο Λόραν πια στον πάγκο, αλλά είχαμε σκιστεί για να πάμε στο τελικό. Παρόλη την κακή ψυχολογία, παρόλο την παγωμάρα, το πήραμε το μάτς 1-0 και φτάσαμε στο τελικό, αλλά πάντα με το βάρος αυτό το... Είχαμε τον Αρίστο τον Φουντουκίδη τότε που ήταν βοηθός και ναι, ήταν μετά τον προπονητή. Αλλά πιστεύω ότι έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο η απουσία του Λόραντ στο τελικό που παίξαμε Ολυμπιακό και το χάσαμε. Γιατί δεν πήγε σε γιατρό πριν το παιχνίδι, γιατί είχε ενοχλήσεις? Ήταν φοβερά εγωιστή. Δεν ήθελε να αφήσει την ομάδα εσάς, φοβόταν τους γιατρούς. Και η σύζυγός του. Ναι, ναι, ήθελε αυτός μέσα στο γήπεδο να είναι. Ήθελε, δεν έχω τίποτα, έλεγε, δεν είναι τίποτα. Δηλαδή αυτό που έπαθε στον Αστέρα, με τον Εθνικό Αστέρα στην Αθήνα, τον είπαμε μετά και η σύζυγός του βασικά, να πάμε στο γιατρό. Δεν έχω τίποτα, είμαι καλά, δεν υπάρχει τίποτα. Και έτσι είχε αυτό τον εγωισμό, είχε αυτή την παλικαριά, μπορώ να πω, ότι εγώ είμαι δυνατός. Και δεν ήταν και μεγάλος σε ηλικία, ήταν νέος άνθρωπος, πρέπει να ήταν 52 ετών αν θυμάμαι καλά. Ναι. Και έτσι δυστυχώς χάθηκε ένας πολύ μεγάλος προπονητής για τον ΠΑΟΚ, ένας άνθρωπος που έφερε τον πρώτο τίτλο με τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα, στη Θεσσαλονίκη, που τον αγάπησαν όλοι, που πέρασε από κύματα, πολλά κύματα μέσα στον ΠΑΟΚ για να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Αν πάτε τη χρονιά 75 ή από το 74 που ήρθε, δεν θέλω να πω, αλλά 75-76 χρονιά που πραγματικά το ρόστερ της ομάδας ήταν απίστευτα μικρό, να έχει μείνει απ' έξω από το ρόστερ αυτό ο Παρίδης που έπαιξε ένα μάτς εκείνη τη χρονιά, να έχει μείνει απ' έξω ο Ασλανίδης, δεν παίζαν αυτοί οι δύο, έχει μείνει με 12-13 παίκτες. Με 12-13 παίκτες έκανε απίστευτες προπονήσεις μέσα στην Τούμπα, να μας βάζει ξυπόλυτους, να μας βάζει μέσα καταρακτοδός βροχή, να παίζει όλο το γήπεδο με μία επαφή 8 εναντίον 8. Αυτά δεν τα κάνουν σήμερα, δεν υπάρχουν τέτοια. Δηλαδή να κάνει απίστευτα σκληρές προπονήσεις σε ρυθμό γερμανικό και ένταση μεγάλη και να το βγάζει το πρωτάθλημα με 13 παίκτες, να πω, με 14, όλο το πρωτάθλημα. Είναι εντυπωσιακό. Με ομάδες, πολύ δυνατές. Πολύ δυνατές. Και η ΑΕΚ, και ο Ολυμπιακός, και ο Παναθηναϊκός, και ο Άρης, και ο Ηρακλής. Ήταν φοβερά δυνατές ομάδες. Φοβερά δυνατές ομάδες. Με μονάδες τεράστιες, μεγάλες, προσωπικότητες, παλαδόροι, παλικαριά, πολλά πράγματα που σήμερα δεν τα βλέπουμε δυστυχώς. Διαβάζω ότι ήθελε να κάνει ο ΠΑΟΚ και αθλητικό κέντρο εκείνα τα χρόνια δικό του. Γενικότερα ήταν ποσά την εποχή του, θα μπορούσαμε να μιλάμε πολύ ώρα για τη φιλοσοφία του. Να το πιστέψετε, έξω από την Τούμπα, από τη Θύρα 1, τότε υπήρχε ένα γήπεδο, εκεί που είναι το σχολείο. Mm-hmm. Εκεί μπροστά είχε ένα γήπεδο, ένα ψευτογήπεδο για να το πω έτσι. Γελούσε ο Λόραντο, δεν το λέμε και... Αλλά ο άνθρωπος δούλευε. Σε χωράφι να έμπαινε, δούλευε. Διάβαζα τώρα ότι ο ΠΑΟΚ θα κάνει προετοιμασία στα Χανιά. Είναι αλήθεια? Εγώ για το Πήλιο ξέρω τώρα. Στα Χάνια, όχι στα Χανιά. Στα Χάνια. Στα Χάνια. Ο Λόραντ πρώτη φορά. Προετοιμασία κάναμε Πορταριά Πηλίου. Στα Χάνια είναι μετά την Πορταριά. Μας πήγε Πορταριά Πηλίου. Πήγαμε εκεί και λέμε, εδώ δεν έχει γήπεδο. Πού θα κάνουμε προπόνηση? Και τι μας έκανε εκεί? Αν σας πω, αν έχετε χρόνο. Έχουμε. Έχετε.
Λοιπόν, όταν μας πήγε, μας έλεγε, αλλά ρε, τι πηγαίνετε Γερμανίες και αυτά. Η Ελλάδα είναι πανέμορφη χώρα, πανέμορφη. Εγώ θα σας βρω μέρος που θα κάνω προετοιμασία. Πού να βρει αυτό μέρος, λέγαμε, αφού ξέρουμε δεν έχει. Και μας λέει να πάμε στο Πήλιο 2 εβδομάδες. Ποιο Πήλιο, εγώ δεν είχα πάει στη ζωή μου στο Πήλιο. Δεν το ήξερα που είναι. Και όταν φύγαμε και πηγαίναμε με το λεωφορείο εκείνες τις στροφές εκεί ψηλά, πήγαμε πάνω, τέλος πάντων μας άρεσε έτσι το υψόμετρο και αυτά. Γήπεδο, δεν έχει γήπεδο. Θα κατεβαίνουμε κάτω στο γήπεδο της Νίκης Βόλου, θα κάνουμε και προπόνηση και θα ξανανεύουμε. Ανεβαίνουμε. Πού να το κάνεις αυτό σήμερα σε παίκτη, μια-δυο μέρες μετά αρχίσουν να... βέβαια. Να το σκάβουν το λάκκο του προπονητού. Τέλος πάντων, φτάσαμε εκεί πρωί. Μας έτρεχε στο βουνό, χωρίς μπάλα. Μας έτρεχε πάνω κάτω, δηλαδή απίστευτα τρεξίματα. Εκείνο το πορταριά μακρινίτσα, 3 χιλιόμετρα είναι να πας, μέχρι το δέντρο το μεγάλο. Στροφή πίσω άλλα 3-6 χιλιόμετρα. Έβαζε το Μιχάλη τον Μπέλη, η μακρινίτσα τον έστειλε εκεί. Θα περιμένεις για να περάσουν όλοι, μην με κλέψει κανένας. Πήγαινε εκεί πέρα, τον περίμενε ο Μπέλης, περνούσαμε όλοι υποχρεωτικά για να μας τσεκάρει ο Μπέλης και γυρίζαμε πίσω 6 χιλιόμετρα. Το μεσημέρι, το απόγευμα, με το λεωφορείο κατεβαίναμε κάτω. Δεν ξέρω αν έχετε πάει πορταριά. Έχουμε πάει. Στο Πήλιο. Λοιπόν, τις στροφές τις ξέρετε. Βέβαια. Ανέβα κατέβα. Ανέβα κατέβα. Κατεβαίναμε, κάναμε προπόνηση, μετά την προπόνηση ανεβαίναμε. Μέναμε σε ένα ξενοδοχείο ετοιμόρο από εκείνα τα παλιά τα ξενοδοχεία. Τα κλασικά. Έκαναμε μπάνιο στο πρώτο και ο Παρίδης από κάτω φώναζε, ρε, με κάνατε μουσκεμα, φεύγαν τα νερά κάτω. Δηλαδή, τώρα έχει 150 κάποια μέρα πιστεύω να τα μάθουνε, να τα διαβάζουνε, να γίνει το μουσείο του ΠΑΟΚ, πραγματικά να γίνουν πράγματα ωραία, γιατί αυτές είναι ιστορίες που καλά είναι να τα ξέρει ο κόσμος, πώς ήταν ο ΠΑΟΚ, πού ήταν και ποιος, ένας προπονητής που ήρθε από γερμανικό ή ο πρωτάθλημα, που εκεί ήταν πολύ υψηλό το επίπεδο, και όμως κύριε, και όμως ένας επαγγελματίας σε οποιασδήποτε συνθήκες μπορεί και κάνει τη δουλειά του. Και ο Λόραντ αυτό απέδειξε με τη συμπεριφορά του. Παιδιά, και σε τέτοιες συνθήκες μπορείτε να παίζετε καλή μπάλα. Και η Κραμανίδη. Έτσι ξεκινήσαμε την προετοιμασία μας εκεί και από εκεί ξεκίνησε δηλαδή η πορεία η μεγάλη του ΠΑΟΚ να καταλήξει ως πρωτοαθλητής. Πριν σε ευχαριστήσουμε, τι περιμένετε από τον ΠΑΟΚ τώρα με την επανέναρξη του πρωταθλήματος? Πολύ μεγάλη εποχή, άδεια γήπεδα, νέα τιμωρία. Τι περιμένετε? Υπάρχει μια ψύχρα. Μην έχετε την εντύπωση ότι όλοι περιμένουμε σόν και καλά να δούμε αγώνες. Εγώ προσωπικά που ήμουν και ποδοσφαιριστής και προπονητής, ξέρω ότι τώρα είμαι σίγουρος ο προπονητής έχει το ερωτηματικό πώς θα παίξει η ομάδα του. Και ο αντίπαλος. Βέβαια. Μαζί. Αυτά είναι. Mm-hmm. Το ίδιο είναι ισχύ για όλους. Έχουν χάσει οι παίκτες στο ρυθμό τους. Σίγουρα έχει πέσει η φυσική τους κατάσταση. Ίσως να νιώθουν ότι έλα να το πάμε, να το τελειώσουμε και να φύγουμε. Μπορεί να σκέφτονται και έτσι. Δεν ξέρω πώς το σκέφτονται, τι θα βγει από όλη αυτή την ιστορία. Δεν ξέρω αν θα σκοτωθούν, αν θα δώσουν και την ψυχή τους για να κερδίσουν. Δεν το γνωρίζω αυτό. Δεν μπορώ να βάλω το χέρι μου στη φωτιά. Κανένας. Ο καθένας εδώ από την πλευρά του, πώς το νιώθει τώρα αυτά τα παιχνίδια, πώς θα τα αντιμετωπίσει, είναι δικό του θέμα. Και δεν μπορούμε, νομίζω κανένας δεν μπορεί εδώ να πει οτιδήποτε. Είναι ένα ερωτηματικό από εδώ και πέρα τι παιχνίδια θα δούμε. Εάν πάρουμε το παράδειγμα της Γερμανίας, σίγουρα θα έχετε δει κάποια μάτς, έχω δει και εγώ, βλέπετε πόσα πολλά γκολ πέφτουνε. Ναι, έχει παιχνίδια που έχουν μπει πάρα πολλά. Πάρα πολλά γκολ. Εδώ στο πρόσφατο, χθες, 7 γκολ. 7 γκολ σε ένα ημίχρονο, ναι, στο Πάντε Μπορντόν. Ναι. Είναι πίστευτες. Δηλαδή, ομάδες που θα είναι απροπόνητες, ομάδες που θα είναι σε καλή κατάσταση, ομάδες με τραυματισμούς. Δηλαδή είναι ένα ερωτηματικό όλο αυτό που ξεκινάει τώρα σε αυτό το πρωτάθλημα. Εύχομαι ο ΠΑΟΚ να είναι σε καλή κατάσταση. Έχει στην πλάτη του ΠΑΟΚ βέβαια και τη νέα τιμωρία, οπότε εκεί που ήταν από την ΑΕΚ δεν έχει πρόβλημα. Πρέπει τώρα να παλέψει με την ΑΕΚ.
Αυτό ναι, είναι σίγουρο αυτό που λέτε ότι δεν έχει πρόβλημα. Αλλά... έχει την πίεση της ΑΕΚ τώρα. Τώρα την έχει έτσι βαθμολογικά. Από το πουθενά. Από το πουθενά, μπράβο. Ήρθε. Αυτό είναι ένα τεράστιο άγχος για τους παίκτες. Βέβαια, πολύ μετράει ο ΠΑΟΚ με τους παίκτες. Αν αισθάνονται οι παίκτες τη σιγουριά της νέας χρονιάς. Αυτό παίζει μεγάλο ρόλο. Εάν οι παίκτες αισθάνονται ότι και τη νέα χρονιά συνεχίζουν στον ΠΑΟΚ. Αν οι παίκτες, και πώς είναι αυτοί που αμφισβητούνται με τη συμβόλαια, με. Είναι, τρεις-τέσσερις είναι. Αν σίγουρα. Αυτοί που θα είναι μες στην εντεκάδα και δεν είναι σίγουροι για το μέλλον τους στον ΠΑΟΚ, πώς θα τα αντιμετωπίσουν τα παιχνίδια. Να ξέρετε ότι όλες οι λεπτομέρειες θα παίξουν ρόλο σε αυτούς τους αγώνες. Ωραία. Όλες οι λεπτομέρειες. Πιστεύω και εύχομαι να παίξει καλά ο ΠΑΟΚ. Έχει συνηθίσει να παίζει χωρίς κόσμο πάρα πολλά μάτς και νομίζω ότι πρέπει να το πάρει το παιχνίδι, να κάνει ένα καλό ξεκίνημα και να μειώσει έστω τη βαθμολογική διαφορά. Δεν ξέρεις, μπορεί να πάρει πίσω τους βαθμούς. Εδώ Ελλάδα είμαστε, δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Και να αλλάξουν όλα τα δεδομένα. Θα τα δούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας στο Λίμπερο. Και εγώ ευχαριστώ. Να περνάτε καλά εκεί με τα παιδάκια σας. Τα πολλά. Καλές προπονήσεις. Καλό καλοκαίρι σε όλους σας. Με υγεία. Να είστε καλά. Υγεία. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Γερμανίδη. Καλό μεσημέρι. Γεια σας. Λοιπόν, ακούσαμε και τον Παναγιώτη Κερμανίδη. Δεν ξέρω, παιδιά, για εσάς. Εγώ πάντα έτσι ακούω με ενδιαφέρον τις ιστορίες για τον Γιούλα Λόραντ, γιατί πραγματικά είναι από τους προπονητές που ήταν κάτι διαφορετικό από την εποχή τους. Εντάξει, περάσαν πολλοί από όλες τις ομάδες. Φαντάζομαι και ο Άρης έχει αντίστοιχους και ο Ηρακλής. Αλλά για τον ΠΑΟΚ νομίζω ο Λόραντ ήταν και είναι ένα σημείο αναφοράς. Λοιπόν, αυτά νομίζω και το δεύτερο μισάωρο. Τους χορηγούς μας, να πούμε στην πρώτη ώρα και να αποχαιρετήσουμε. Κώστα. Μαζί μας η Ότο Καλογεράς. Σέρβις ανοποιεί βαφείο ανταλλακτικά πριν από κάθε ταξίδι για υπεύθυνο έλεγχο για ασφαλείς και καλές μετακινήσεις. Με αυτοκίνητο αντικατάστασης, πολύ σημαντικό. Με τρία καταστήματα, Γρηγορίου Λαμπράκη 27, στροφή Τριανδρία, σας περίοδο 19, Παλαιά Συμμαχική Οδό Ρεοκάστρου και 14ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μουδανιών στη Θέρμη, φυσικά και στο ίντερνετ otokalogeras.gr. Είναι μαζί μας την πρώτη ώρα της εκπομπής και φυσικά ο Μαρμαρίδης. Βέβαια. Με πολλές επιλογές, πολύ μοντέρνα καινούρια σχέδια στις εκθέσεις του, πολύ καλές τιμές φυσικά, στήριξη στην ελληνική παραγωγική διαδικασία. Δωρεάν μεταφορικά εντός Αττικής και Θεσσαλονίκης, όπως διαβάζω, στο marmaridis.gr. Και κοίταξε Κώστα, κρεβατάρα διπλό και με αποθηκευτικό χώρο για τη σύζυγο. Ωχ, ναι, ναι. Εντάξει. Να βάλουμε από κάτω κάτι κουτιά και τέτοια. Από 890 ευρώ μόνο 390. Και έχει πολλές προσφορές στο marmaridis.gr, γι' αυτό λέω κάθε φορά να μπαίνετε και να τσεκάρετε. Υπάρχει το κατάστημα Τζιμισκή, υπάρχει το κατάστημα Η Μεγάλη Έκθεση εκτός Θεσσαλονίκης. Υπάρχει, χρήσατε, υπάρχουν καταστήματα και στην Αθήνα. Εσύ που ταξιδεύεις συχνά στην πρωτεύουσα και τις δουλειές και τα ραντεβού και αυτό και επαφές κτλ. Και τώρα έχω καινούργια. Και νέο, και νέο πλάνο δόσεων. Θα πάρω και τον Κώστα μαζί. Χωρίς πιστωτική. Την Τετάρτη θα πάω. Από το Μαρμαρίδι. Λοιπόν, αυτά. Ωραία, μαζί μας την πρώτη ώρα και η Δερβέτεν, η κορυφαία πλατφόρμα σε mobile και tablet, χορηγός πλέον και της ελληνικής Super League με live streaming, υπηρεσία Cash Out, κορυφαίες αποδόσεις στα φαβορί, σιγά σιγά όλα τα πρωταθλήματα επιστρέφουν σε δράση. Ήδη έχουμε γίνει όλοι λίγο με τη Γερμανία, παρακολουθούμε Bundesliga. Ναι, ωραία, Bundesliga, Zweite Liga και όλα τα υπόλοιπα. Και βεβαίως παράλληλα μπορείτε να παίζετε και με εκατοντάδες επιλογές από εκπληκτικά παιχνίδια, slots από 10 διαφορετικούς καζίνο providers, πάντα η Ιντερβέτεν, χορηγός της πρώτης ώρας της εκπομπής. 1,75 Χρυσανθεοάρης, βλέπω στην Ιντερβέτεν, με... ο Άσος, 3,55 το Χ, 4,80 το διπλό. Μάλιστα. Δεν ξέρω τι θα προκύψει μια εβδομάδα, θα τα παίξουμε. Θα δούμε. 2,45 το ΠΑΟΚ, ναι? 3,20 το Χ, 2,90 το διπλό του Ολυμπιακού. Δεν θα πω και τα play out. Και 1,77 η ΑΕΚ εις βάρος του Παναθηναϊκού. 3,55 4,75 το διπλό. Ο Παναθηναϊκός που έχει διάφορα ζητήματα. Και τέλος πάντων, αυτή η εβδομάδα θα είναι
τώρα προετοιμασίας και για τους φίλους του στοιχήματος. Όλοι είμαστε στη διάρκεια, στην διαδικασία της προετοιμασίας. Λοιπόν, πάμε στο break και επιστρέφουμε με την δεύτερη ώρα της εκπομπής. Πάμε λίγο. Δεν περίμενε ο Μάικ Τζέιμς να γίνει νέα διοίκηση. Ναι, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε. Βιάστηκε η επέγραφη της ΕΚΑ μέχρι το 2023. Αυτό θα χάσει γιατί ετοιμάζεται πολύ μεγάλο μαθαίνω. Τώρα γίνονται. Στην εδώ... βέβαια, όταν τα λέγαμε εμείς, βέβαια, κοροϊδεύατε πριν 1,5 μήνα. Ας πρόσεχε ο Τζέιμς. Καλά να περάσει στη Ρωσία. Μέχρι το 2023 έχεις. Στη Ρωσία έχει φορόλ. Στη Ρωσία. Έχει φορόλ. Όχι, αλλά καιρό να αποκτήσει και η Ρωσία. Έτσι. Στη Θεσσαλονίκη πάντως έχει. Και μπορείτε να επιλέξετε προϊόντα με τη σήμανση 7 years for all. Χρόνια πολλά να πούμε. Έτσι ακριβώς. Στην καλύτερη αλυσίδα ταχύτατης εξυπηρέτησης. Είναι γρήγορη, είναι αλήθεια αυτό. Αλλά υπάρχει ένας πολύ μεγάλος διαγωνισμός πλέον στα for all. Μεγάλος διαγωνισμός γενεθλίων των καταστημάτων for all. Εκεί θα πάω τώρα. Συμμετέχεις με οποιαδήποτε αγορά παγωτού, επώνυμων προϊόντων, energy drink, energy coffee, αναψυκτικών και φυσικά με τα καλύτερα ρόφημα καφέ της πόλης. Μπαρονές, προφέρετε μπαρονές, αράμπικα 100%. Μπαρονές ή μπαρονές. Πώς το λες εσύ, πώς το παραγγέλνεις. Τον κορυφαίο καφέ δείχνει, λέω εγώ. Δείχνει αυτόν. Αυτόν λέει, τον αράμπικα 100%. Εγώ καταρχήν, επειδή πηγαίνω κάθε μέρα δύο φορές τη μέρα, με το που με βλέπουν, λέει. Του κούσει τον καφέ. Του κούσει τον καφέ. Κάνε, κάνε λίγο. Μπορείς λοιπόν, κούσει, να είσαι ανάμεσα στους 50 μεγάλους τυχερούς. Ακούστε λίγο, παιδιά, τι δώρα έχουμε, έτσι. Δωράρες. Ένα Peugeot 208. Αυτοκίνητο δηλαδή. Και είναι αμαξάρα, έτσι. Αμαξάρα. 7 σκούτερ ηλεκτρικά. 7 ποδήλατα Peugeot. 7 κινητά Apple iPhone. 7 PlayStation 4. 7 Nikon DSLR. Φωτογραφική δηλαδή. Μπράβο, ναι. Πολύ ωραία. GoPro Hair 7, τι είναι αυτό? Όχι, θέλω μια GoPro. Κάμερα. Hair 7 κιόλας. Ναι. Πω. Και 7 τρίμερα στο πήλιο να δούμε τον Πάοκ. 600 ευρώ κάνει. Α, είναι τόσο καλές. Βέβαια. Άρα δωράρες. 50 μεγάλη τυχεροί, 50 μεγάλα δώρα από τα 4ALL. Κυρίες και κύριοι, για περισσότερες λεπτομέρειες, 4allstores.gr. Το 4 βάλτε το 4 μπροστά, παιδιά. 4 all. Αλφα, λάμδα, λάμδα. Και στο Facebook κάντε like. Και στο Facebook κανονικότατα μπορείτε να τα δείτε και εκεί. Μπαρονές αράμπικα 100%. Αυτό είναι, μ' αρέσει. Αυτή θα πάρω. Θα σε πάρω μαζί μου, Χρήστα, στο πύλιο να τρέχεις 6 χιλιόμετρα όπως ο Κερμανίδης κάποτε. 6 χιλιόμετρα. 3 και 3. Περπατάω. Μέχρι και σλάιμ έχουν στα for all που παίρνει Χριστιανά. Σλάιμ. Ναι. Φαντάσου. Χαμός. Έχει πολλά, ναι. Εμείς παίρνουμε. Γι' αυτό πάμε δύο φορές. Εμείς παίρνουμε τάπες. Μπορεί και τρεις. Τάπες παίρνουμε εμείς. Τάπες. Από όλα έχει. Από τα for all. Λοιπόν, όλα. Τα πάντα όλα στα for all λοιπόν. Κανονικότατα. Αλλά το σημαντικότερο είναι να φύγετε με ένα από τα μεγάλα δώρα. Ένα από τα 50 μεγάλα δώρα. Με μεγαλύτερο όλων, παιδιά, το αυτοκίνητο. Αυτοκίνητο κληρώνουνε. Αυτοκίνητο της χρονιάς είναι το 20 το πεζό. Πεζό 208. Και το σκουτεράκι καλό είναι, Κώστα. Όλα είναι πολύ καλά. Για τις μετακινήσεις εντός βαθυλάκου. Και το ποδήλατο εντός βαθυλάκου. Εσύ, Χρήστα, θα κάνεις χωρίς έλα. Και τα PlayStation είναι πάρα πολύ καλά. Ναι, Κώστα, γιατί μπορώ και όρθιος να κάνω. Εσύ. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Δεύτερη ώρα, Τρόικα. Το αγωνιστικό του ΠΑΟΚ θα μας το πεις. Κοίταξε, έχει θέματα ο ΠΑΟΚ. Τα είχε και πριν τον κορονοϊό, τα έχει και τώρα, όταν μιλάμε ότι είναι τιμωρημένος ο Γιαννούλης και ο Ίγκασον. Ναι. Ο Κρέσπο είναι ακόμα off. Άρα οι επιλογές είναι κυριολεκτικά μετρημένες για την αμυντική γραμμή. Υπάρχει ένα ερωτηματικό, ποιος θα είναι ο παρτενέρ του Βαρέλα, αν θα είναι ο Μιχάη ή αν θα είναι ο Μιχαηλίδης. Εγώ δίνω ένα προβάδισμα στο Μιχάη. Αν θα είναι ο ξένος ή ο Πόντιος δηλαδή. Μιχάη, Μιχαηλίδης. Ναι, εγώ δίνω ένα προβάδισμα στο Μιχάη, αυτή είναι η δική μου η αίσθηση. Ο Αγκούστο είναι εκτός. Ένα θέμα που ο ΠΑΟΚ θα το δει μπροστά του στη σειρά αγώνων πρωτάθλημα και κύπελο. 11 ή 12 ανάλογα αν ο ΠΑΟΚ πάει τελικό ή όχι. Ο Μαωρίζιο με το Μίσιτς θα πάρουν μεγάλο βάρος, θα επιβαρυνθούν πολύ. Οπότε εκείνο το ερωτηματικό, πώς θα του διαχειριστεί ο Φερέιρα. Να πούμε ότι μόλις βγήκε η απόφαση, 80 άτομα τελικά θα μπουν στα γήπεδα. 80. Από πόσο? 20% ζήτησαν οι ομάδες, ναι, και τους άφησε 80 άτομα. Θα αλλάξει αυτό. Ωραία. 80, ναι. Είναι. Τι είναι 80? Δημοσιογράφοι και τα το λοιπά. Προσωπικό μόνο. Ναι. 80 άτομα. Άτομα. Ναι, εντάξει. Φωτορεπόρτερ και τα λοιπά. 300 είχαν ζητήσει οι ομάδες. 300. Ναι, κάναν δύο προτάσεις. Ένα.
20%. Αν δεν γίνει δεχτό το 20%, 300 άτομα. 80 με τις αποστολές. Όχι, φίλε. 80 είναι μόνο οι ομάδες. Αυτό λέμε. 80 άτομα στις κερκίδες. Οι δημοσιογράφοι 30, από ό,τι ξέρω εγώ είναι. 30, ναι. Να μπουν. Ναι, στο Άρης ΠΑΟΚ 30 ποιοι θα είναι. Εγώ. Ή στο ΑΚ Παναθηναϊκός. Είναι. Κάτσε. Είναι 20-25, είναι μόνο του Άρη. Εσείς δεν θα δείτε. Δεν έχουν όλοι του Άρη. Δεν έχουν όλοι του Άρη. Δουλειά. Ωραία, στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακό. Στο ΠΑΟΚ Άρης. Είμαστε 15 άτομα. Να έρθουμε. Από πού είστε 15? 7 είστε σε όλη την πόλη. Τι 15? Τι λέει. Που έχει το βοηθό του βοηθού, ο βοηθέ. Δυστυχώς. Ωραία. Άρα ο Κόλκας θα μείνει έξω. Ένας από εσύ κάθε θα πας μέσο. Ένας από κάθε μέσο. Ένας από κάθε μέσο. Ένας από κάθε μέσο, Κώστα. Πώς είστε 15 τότε. Δύο είστε. Ε, αγόρι μου. Θες να σου πω ποια είναι τα ραδιόφωνα στην Θέλω, πόλη. Θέλω, ναι. Ωραία. Τέσσερα. Το Μάκι θα κόψουμε. Μάκι κόπηκες. Ένας δεν είπες. Θα μπει ο Αλέξης μόνο. Τέσσερα ραδιόφωνα σου λέω εγώ. Και ο Φώτης. Θα τη βρουν την ακριβή. Και δύο Σάις. Και ο Νίκος. Και ο Γιάννης και ο Μάκης. Καλά. Εγώ σου δεν, λέω είναι λίγα τα πάνω άτομα. Από 10 δεν είναι. Τα 30 άτομα σε Άρης ΠΑΟΚ είναι οι 30 δημοσιογράφοι. Σε Άρης ΠΑΟΚ είναι λίγοι. Ε, ναι, άμα είναι το ράδιο φωνή του. Κοίταξε τώρα. Του Ρετζικίου, όντως. Κώστα, τι να κάνουμε, δεν δούλευε πάντα στο Μετρόπολη στο Λίμπερο. Το ράδιο φωνή του Ρετζικίου, τι να κάνουμε. Και το ράδιο φωνή τη Τούμπα θα πρέπει να έρθει. Δηλαδή, εγώ σαν μπάσκετ πλάσ μπορώ να μπω. Θα πήρε φίλε. Τώρα μας θυμήθηκες. Όχι, δεν θα μπεις. Μπάσκετ πλάσ δεν μπορείς να μπεις. Που λέω λόγο, θέλω να σου πω. Σόκερ πλάσ. Αλλά. Ναι. Ας πω κάτι. Ναι. Από τη στιγμή που στην Bundesliga, αν δεν κάνω λάθος, είναι 20, όχι 30 που λες. Και είναι η Bundesliga, ρε φίλε. Δεν είναι το ίδιο. Στην Γερμανία έχει ένα site. Και δύο. Όχι, τι λες. Δεν ασχολούνται. Δεν πάνε. Και 18 τηλεοράσεις. Ναι. Μα πήγαμε, ρε φίλε, στο Match City Άρης, ήμασταν πιο πολλοί. Οι κανονικοί δημοσιογράφοι. Όχι και οι άλλοι γύρω-γύρω. Πώς θα γίνει. Δεν είναι τόσο απλό. Εντάξει, ας βρουν την άκρη οι ΠΑΕ χρυσάδε. Τι. Ναι, οι ΠΑΕ πρέπει να το βρουν. Εντάξει, απλά είναι λίγα τα 30 είναι, άτομα εντάξει. Για τέτοια παιχνίδια, λέω. Για τέτοια παιχνίδια. Γιατί διαφορετικά, αν ήταν πολλά, δεν θα προβλέπονταν 110 θέσεις στα επίσημα παιχνίδια. Μίνιμουμ. Χρήσανθε να μην την ξαναρχίσουμε. Ναι, απλώς τα ίδια. Από τα 110 χρήσανθε οι 80. Ναι. Οι 70 δεν, 80. Δεν έχουν δουλειά. Δεν είναι 80. Δεν είναι 80. Ο τεχνικός μου, ο φίλος 50, μου, 50, ο γιος 50, μου, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50 έρχονται από το μάτς, ναι. Και υπάρχουν κάποιοι συνταξιούχοι συνάδελφοι, οι οποίοι έχουν κάρτα της Ένωσης Συνταχτών και θα μπουν και βλέπουν το μάτς. Πολιτικοί συντάκτες. Που βλέπουν τα παιχνίδια χωρίς να έχουν αντικείμενο. Να σου πω κάτι όμως, ξέρεις πάρα πολύ καλά τώρα ότι δεν μπορεί σε ένα site σε ένα παιχνίδι Άρης ΠΑΟΚ να πάει ένας και ένα να δουλεύει. Άτομο, ναι, εντάξει. Δεν γίνεται αυτό, δεν έχεις. Πρέπει να προσαρμοστούμε να και εμείς. Πρέπει να προσαρμοστούμε δηλαδή, και εμείς. Μόνο ένας θα κάνει το live, ρε φίλε. Πώς θα γίνει τώρα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτός. Ο άλλος θα κάνει. Σάμπος και που το. Ένα μόνο τέτοιο. Σάμπος και που εσείς τα γράφετε, καταλαβαίνετε τίποτα. Το ίδιο λέμε. Απλώς όπως ο κόσμος, για παράδειγμα, δεν θα μπορεί να πάει ούτε ένας στις κερκίδες. Απλά στο Άρης ΠΑΟΚ προφανώς και δεν μπορεί να πάει ένας. Από το Λίμπερο. Ένας θα πάει από το Λίμπερο. Ένας θα πάει. Πώς θα πάει ένας. Ένας. Απάω, εγώ να φωνάζω. Εσύ θα πάει. Ένας θα πάει. Ένας θα πάει. Αν χρειαστεί να πάνε δύο, θα πάρω και εγώ. Ναι. Ένας θα πάει και ο τεχνικός. Ποιος τεχνικός. Διευθυντής. Εγώ. Τεχνικός εγώ. Εγώ. Ήρθα για τα καλώδια. Μα ακόμα και έτσι να το δεις. Στα ραδιόφωνα λοιπόν που είναι 5-6, πρέπει να πάει ένας δημοσιογράφος και ένας τεχνικός. Σωστά. Τέσσερα είναι τα ραδιόφωνα. Δεν είναι. Τέσσερα, πέντε. Ε, αυτό. Πέντε. Αυτό, πέντε. Δέκα πέντε άτομα και έρα. Σου βγάλα δέκα. Δέκα. Και. Δώδεκα με την έρα. Ναι. Και. Ωραία. Αυτά. Αυτά. Ναι. Ωραία. Άλλο κανένα τίποτα. Και τρία site του Άρη. Δύο site του Άρη. Αυτή. Ναι. Τρία. 15 άτομα. Ναι, για να αλλάξουμε θέμα δεν ενδιαφέρει τον κόσμο. Όχι, θα τα βγάλουμε τώρα. Δεν όχι. Τον κόσμο. Και του πάω και αντίστοιχη 15. 30. 30. Αυτή είναι. Εφημερίδες. Το Αθηναϊκό Πρακτορείο. Ναι, εφημερίδες. Ποιες εφημερίδες. Εφημερίδες. Ποιες εφημερίδες. Οι 10 που είναι στην Ελλάδα. Δεν ενδιαφέρει τον κόσμο, παιδιά. Ποιες 10, δεν έχουν εδώ ανταποκριτικά γραφεία. Ποιος το λέει ένα αυτό. Εγώ το λέω. Εσύ επειδή δεν δουλεύεις, σε διώξαν από παντού. Ναι, φυσικά. Ποιος έχει, για πες, ποια εφημερίδα της Αθήνας έχει. Τι. Εδώ, ποια έχει. Έχει το SDNA. Εφημερίδα είπε. Το Γκαζέτα. Το 10. Τρία πουλάκια κάθονται κάθε Παρασκευή. Σου είπα ήδη 4 με 6. Σε εφημερίδες μου είπες. 4 με 6, τρία πουλάκια κάθονται, πρόσεχε. Γιατί, 4 με 6. Λοιπόν. Άρα αγωνιστικά αυτά είναι τα θέματα μας στον ΠΑΟΚ. Τιμωρίζει το θέμα. Και εντάξει, και ο τραυματισμός του Αγκούστου. Που θα και του Κρέσπο, φίλε, και... τον ξεχνά τον Κρέσπο. Είπα ότι ο Κρέσπο ακόμα είναι off. Πότε γυρίζει, με τον Άρη. Εότ. Με τον Άρη θα γυρίσει ο Κρέσπο, Κώστα. Ο Κρέσπο θα παίξει, παιδιά. Ο Κρέσπο θα παίξει. Θα παίξει. Μακάρι να παίξει, να είναι πανέτοιμο. Όχι τώρα, αλλά θα παίξει σε αρκετά μάτς, πιστεύω.
Στον ημιτελικό κυπέλλου. Τον κρύβουνε. Λοιπόν, πότε είναι ο ημιτελικός κυπέλλου? Μεθαύριο. Πάμε και στον Άρη, Χρύσανθε, να μας πεις τα νέα, γιατί φτάνουμε στη μία. Στον Άρη δεν παίζει ο Ματίγια, ο οποίος είναι τιμωρημένος από τον ημιτελικό με την ΑΕΚ. Μάλιστα. Εκείνη την κόκκινη που είχε πάρει. Μάλιστα. Είναι η μοναδική σίγουρη απουσία. Ναι. Καθώς είναι τιμωρημένος. Τώρα υπάρχουν κάποια μικροπροβλήματα με κάποιους παίκτες. Τόνσο, Μαρτίνες. Ναι. Θεωρούν όμως ότι στον Άρη θα καταφέρουν να ανταπεξέλθουν. Μάλιστα. Και να επιστρέψουν οι συγκεκριμένοι ποδοσφαιριστές. Ο Ντουρμισάη επίσης δεν παίζει. Γιατί έχει ανακληθεί και πάλι το δελτίο του μετά την τιμωρία της FIFA. Ναι. Είναι ένα ζήτημα και αυτό. Άρα στην ουσία αυτοί οι δύο είναι οι παίκτες, ο Ντουρμισάη και ο Ματίγια, που δεν μπορεί να υπολογίσει το παιχνίδι του Σαββάτου. Σάββατο 9.30 ώρα. Έτσι. Ωραία ώρα. Εντάξει, βράδυ Σαββάτου, ωραία να δούμε ποδόσφαιρο, φίλε. Γιατί. Και από το μετά μια χαρά. Μια χαρά. 9.30-11.30, 12 δηλαδή. 12.30. Μια χαρά. Έχω μάτς, μετά πρέπει να πάω να γράψω. Τι πήγε στραβά και χάσαμε, ναι, από τον Όφη. Και θα κοιμηθώ, λοιπά, ναι, θα κοιμηθώ στη μάνα μου. Η κακή βραδιά του Ένινγκ και τέτοια. Θα κοιμηθώ στη μάνα μου. Ο Βέλεθ καλά, ναι, έχει το μυαλό του Παναθηναϊκού. Φανερή η απουσία του Βέλεθ, τελικά. Αυτά θα τα λέτε εσείς την Κυριακή το βράδυ. Εγώ θα πω το Σάββατο, σαν να μην έλειψε σε μια μέρα, τρίμπαλο και τέτοια. Ναι, ναι. Ένα πολύ ωραίο στοίχημα τώρα βλέπω εδώ σε μια δημοφιλή ομάδα στο διαδίκτυο. Αίτητος ο Όφη εντός έδρας στα playoffs. Αίτητος. Στα playoffs. Στα playoffs. Ναι. Πότε έπαιξε? 500 απόδοση. Δεν θα βγει αίτητος. Πάει για δύο αποτελέσματα, φίλε. Βάλε ένα ευρώ, όχι, και πάρε 500. Όχι, όχι. Όφη. Όφη, ναι. Που θα παίξει με Ολυμπιακό ΠΑΟΚ, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ και Άρη. Χίρε, φίλε. Δεν το βγάζει αίτητος. Δεν το βγάζει, λες. Εγώ λέω όλα θα τα χάσει. Μία με δύο ήττες. Τα τελευταία θα κερδίσει μόνο. Θα είναι αδιάφορο. Μόνο με τον Άρη δεν θα χάσει. Δεν χρειάζεται, θα κερδίσει ο Άρης τον Ολυμπιακό και τον ΠΑΟΚ. Οπότε δεν χρειαζόμαστε. Τέλος πάντων, εγώ το είπα, εσύ βγες και πες ότι δεν το είπα. Δεν είπα ότι θα βγει. Λέω ότι είναι ένα ωραίο στοίχημα. Κώστα. Fan bet, γιατί δίνει 500. Δεν είναι. Όφη τελείωσε την καριέρα του. Εντάξει, ρε παιδιά, δεν λέμε λογικά. Πήρε τα μάτς που έπρεπε να πάρει έτσι όπως τα πήρε και μια χαρά. Είναι ο Όφη μας. Μια χαρά. Λοιπόν, δεν έδωσε το Mars πέναλτι ο Κομίνης στον ΠΑ. Πεντακάθαρο πέναλτι. Στεργή μια ήταν, χαρά. Στεργή ήταν. Ο Όφη φέτος είναι η πιο ευνοημένη ομάδα από τη διαιτησία στο πρωτάθλημα. Άντε πάλι. Η πιο ευνοημένη. Απλά δεν το λένε εδώ οι φίλοι μου γιατί δεν είναι αδελφοποιημένοι. Μα ακόμα και με σένα ευνοήθηκε. Μέρκε με τον Μπάουκ ευνοήθηκε. Από τον Τζίλο. Θυμάσαι την πουνιά που έφαγε ο παίκτη σου. Στέργιο. Αλλά δεν βγήκατε να ρουνιάξετε. Άμα ήταν με τον Άρη αυτή η φάση θα ρουνιάζατε. Πώ το είπα. Εντάξει, επικοινωνία. Okay. Λοιπόν, επικοινωνία. Επικοινωνία, Στέργιο μου. Γεωργιάδης, έτοιμοι να απαντήσουμε στην φασαρία της Τουρκίας. Σιγά βε Άδωνη, θα πω εγώ. Μην είσαι τόσο έτοιμος. Καλά, ναι. Πάντα είμαστε έτοιμοι. Άδωνη, καλά. Πάντα είμαστε έτοιμοι. Ναι, ναι. Πάντα είμαστε έτοιμοι. Και αυτές οι κοκοκό μόνο κάνουν, φωνάζουν εκεί πέρα, κάνουν εντός των συνόρων για λαϊκή κατανάλωση. Αλλά ο Ιμπραήμογλου είναι πιο πάνω στις δημοσκοπήσεις από τον Ερντογάν. Μαζί μας είναι και ο Μίστερ Γκολτ στη δεύτερη ώρα της εκπομπής. 62-85-86, πίτσες, μακαρονάδες, σαλάτες, καλτσόνε, πενιρλί, μουσακάδες, παστίτιο, σουφλέ, ριζότο και κάθε μέρα και κάτι καινούριο στον Mr. Gold. 62-85-86 τα τηλέφωνα των παραγγελιών. Είπαμε λοιπόν για Ματίγια, είπαμε για Ντουρμισάη. Το θέμα για τον Άρη μετά το κλείσιμο της συμφωνίας και της υπογραφής με τον Ένινγκ είναι σιγά σιγά να πάμε και στη διαδικασία με κάποιους ποδοσφαιριστές. Ο Άρης δεν είναι μυστικό ότι κυρίως θέλει τον Ματίγια και τον Γκάμα. Υπάρχει μια οικονομική διαφορά και με τους δύο για την ανανέωση του συμβολέου. Αλλά ακόμα είμαστε σε σχετικά πρώιμο στάδιο. Νομίζω όμως ότι ο Άρης θα θέλει σίγουρα μέχρι το τέλος του μήνα να τους κλείσει αυτούς τους δύο παίκτες. Αλλά θέλει να τους κλείσει με τα χρήματα που ο ίδιος προτείνει. Με τον Ματίγια ειδικά δεν είναι και μεγάλη διαφορά. Είναι πιο προσιτά τα πράγματα. Του δίνει και το διαιτές κλειστό που ήθελε ο παίκτης. Απλά ο παίκτης το ήθελε με γύρω στα 250 χιλιάρικα το κλειστό διαιτές. Ο Άρης του προσφέρει κανένα 50 λιγότερο. Νομίζω ότι αν το χειριστεί λίγο έξυπνα, λίγο με μπόνους, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, εφόσον και ο παίκτης θέλει να μείνει όντως, θα βρεθεί ο τρόπος και θα κλείσει η συμφωνία και θα παραμείνει στο Βικελίδης και την επόμενη σεζόν. Για τον Γκάμα είναι λίγο μεγαλύτερη διαφορά, αλλά και με αυτόν υπάρχει το έδαφος.
Και πρέπει να αντιληφθούν και οι ποδοσφαιριστές όλων των ομάδων. Το συζητούσαμε και για τον ΠΑΟΚ την άλλη φορά. Ότι η προ-κορονοϊού κατάσταση είναι πολύ διαφορετική από την μετά-κορονοϊού κατάσταση. Και για τα προσδοκόμενα έσοδα των ΠΑΕ την επόμενη σεζόν. Ακόμα και αν υπάρξει το αισιόδοξο σενάριο και έχουμε κόσμο στα γήπεδα. Γιατί όλο και περισσότερο ακούγεται αυτό, ότι θα έχουμε του χρόνου κόσμο στα γήπεδα. Αλλά και γιατί γενικότερα υπάρχει μια ύφεση πάρα πολύ μεγάλη, οικονομική, και δεν γίνεται αυτός που έπαιρνε 1 εκατομμύριο να παίρνει πάλι 1 εκατομμύριο σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Όταν μάλιστα αυτό συμβαίνει σε ομάδες που έχουν και πολύ μεγάλους επιχειρηματίες από πίσω, όπως ο ΠΑΟΚ, ο Ολυμπιακός ή όποιον άλλο θέλετε βάλτε εσείς, δεν γίνεται να μείνεις απ' έξω ως ποδοσφαιριστής και να παίρνεις 300, έπαιρνες 300, να παίρνεις για να μην πάω και στο άλλο. Είπαν όχι σε όλα στον Παναθηναϊκό. Στον Παναθηναϊκό. Ούτε 40, 30, ούτε 20, ούτε 10. Είπαν όχι σε όλα γιατί είναι και λίγο απλήρωτη στον Παναθηναϊκό. Στην ΑΕΚ είπαν ναι. Να μου πεις. Στην ΑΕΚ, στον ένα πάει ο Αλαφούζος, στο άλλο πάει ο Μελισάν. Έρχεται ένα μηχανικό χέρι και σε πίεζει γενικότερα. Ναι. Εμπρός, λοιπόν, καλό μου χέρι. Το έκανε έξυπνα, βέβαια, η ΑΕΚ. Γιατί τους είπε ότι μείωση μεν, αλλά άμα πάρετε το κύπελο και βγείτε στο Champions League, δεν θα μειωθούν. Ναι. Τους έδωσε πριν. Πρόσεξε τι έκανε ο Μελισανίδης. Έδωσε πριν τα ήδη κατοχυρωμένα χρήματά τους. Πού να τα κάνετε αυτά, στον Άρη τώρα ξεκινάει αυτή η κουβέντα. Στον ΠΑΟΚ δεν ξέρω αν ξεκίνησε ήδη. Περί μειώσεων κτλ. Τέλος πάντων, είναι ένα καλοκαίρι αρκετά περίεργο το φετινό για όλες. Πριν πάμε στο διάλειμμα. Ναι. Και καταγραφή η μερίμερα στην ιστορία, καθώς έχουμε κάνει και τα 3 διαλύματα στην ώρα τους. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ νομίζω στην ιστορία της εκπομπής. Μήνυμα του Κυριάκου Κυριάκου πριν από 6 λεπτά. Εναντίον μας. Σε σένα προσωπικά ή σε. Σε όλους. Α, σε όλους. Στους διαδικτυακούς του φίλους. Δεν μου έστειλε εμένα. Α, στους διαδικτυακούς φίλους είμαι. Σε ένα κόσμο εντελώς διαφορετικό, εμείς προσπαθούμε να επιστρέψουμε στις παλιές αγαπημένες μας συνήθειες στο ποδόσφαιρο. Ξεκινάμε την πρώτη αγωνιστική εβδομάδα μετά από 3 μήνες, εγώ προσωπικά μετά από 1 χρόνο, και η διαχείριση πρέπει να είναι πρωτοφανής, προσεκτική, προσαρμοσμένη. Πριν τη διακοπή. Ο ΠΑΟΚ πέρασε την αγωνιστική κρίση της τριετίας. Έρχονται 11 ή 12 παιχνίδια που αυτή η οσμή κρίσης μπορεί να εξαφανιστεί. 30 βαθμοί στο τραπέζι του πρωταθλήματος και θέλουμε 7 περισσότερους από τον Ολυμπιακό, μία πρόκριση του τελικού κυπέλλου και μία ακόμα κατάκτησή του. Μπορεί να τα καταφέρουμε όλα, μπορεί και όχι. Το βασικό όμως θέμα είναι να πετύχουμε ή να αποτύχουμε με το δικό μας σχέδιο, βαδίζοντας το δικό μας δρόμο, ειλικρινής απέναντι στο κοινό μας και στο κοινό που αγαπάει το πραγματικό ποδόσφαιρο. Η ομάδα αυτή έχει πολλά ακόμα να προσφέρει. Όσοι βιάστηκαν να κλείσουν τον κύκλο της θα αντιμετωπίσουν εκπλήξεις όπως συνέβη αρκετές φορές στο παρελθόν και καταλήγει ο Κυριάκος Κυριάκος. Ο ΠΑΟΚ άλλαξε επίπεδο οριστικά. Αυτό σημαίνει ότι οι επιτυχίες του θεωρούνται πια περισσότερο αυτονόητες και οι αποτυχίες του είναι λόγος να πανηγυρίζουν οι αντίπαλοι του. Αυτός όμως είναι τίτλος τιμής και καύσιμο. Δυστυχώς για τους κακοπροαίρετους έχουμε μάθει πια καλά να γεμίζουμε το ντεπόζιτό μας με κίνητρα. Καλή επανεκκίνηση χωρίς τραυματισμούς, αναφέρει ο Κυριάκος Κυριάκος. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ωραία. Είναι σημαντικό αυτό, παιδιά, χωρίς τραυματισμούς για κανέναν ποδοσφαιριστή, γιατί ελοχεύει ο κίνδυνος για σοβαρούς τραυματισμούς, λέω εγώ. Και καλό θα είναι να μην υπάρξει ούτε μισός παίκτης σε καμία ομάδα που να μπει σε μια διαδικασία δύσκολη, όπως μπήκε ήδη ο Ντόγκλας Αουγκούστο. Και θα χάσει πολλούς μήνες. Και πέρα από αυτό, είναι και δύσκολος τραυματισμός η ρήξη του οπίστου χιαστού. Μάλιστα. Πάμε στο break και επιστρέφουμε για το τελευταίο κομμάτι της εκπομπής. Θα μας πει το Ροκώστα σε... Πάμε. Ναι. Τι θα μας πει. Υπάρχει περίπτωση να επιστρέψει ο Τζον Κόρφας. Το Πατερημόν. Ποιος. Τον ΠΑΟΚ. Τζον Κόρφας. Κώστα. Ναι, υπάρχει. Είναι ένα όνομα το οποίο ακούγεται εδώ και αρκετό καιρό. Το έχουμε πει εδώ και πολύ καιρό. Τώρα από εκεί πέρα νομίζω ότι... Ο Κλήτος. Τεχνικός διευθυντής ή team manager. Νομίζω εγώ περισσότερο. Προπονητής. Τι προπονητής, παιδιά. Πού προπόνησε. Στον ΠΑΟΚ. Έτσι εύκολα. Και στον Απόλλωνα Καλαμαριάς. Έτσι εύκολα είναι η Α1 να προπονήσεις. Να ξέρεις τους παίκτες, να ξέρεις τους άλλους, να βρεις αυτό. Να κάνεις ομάδα, να κρατήσεις τους δικούς σου, να έχεις κλίμα στα αποδητήρια. Μα για τον καθένα. Τώρα έτσι εύκολα μπορείς εσύ να πας να γίνεις, ας πούμε, διευθυντής αποθήκης στο τάδε σούπερ μάρκετ. Ο Κόρφας θα βάλει τη βολή 85-81. Άλλο παιχτάρα, άλλο προπονητάρα. Έχει διαφορά. Μάλιστα. Ο Γιαννάκης τον Πάσιμο τώρα 85-83 τον αφήνουνε. Και η επαναφορά από τον Μπάρλοου. Θα γίνει το λάθος ο Αγγελίδης. Ο Γκάλης θα σηκωθεί, θα αφήσει για το κενάκι. Και 86-85. Αυτό που έχω να πω εγώ, φίλες και φίλοι, ζούμε, ότι ζήσαμε μεγάλες στιγμές του αθλητισμού, το μπάσκετ μόνο. Καλό μπορεί βράδυ. Να τους προσφέρει. Γεια σας. Θα βγάλω τον πατή να σε διαψεύσει. Μπορεί, Χρήσανθε, να βγάλει τον πατή να με διαψεύσει. Τι?
Μπορεί να έπεφτε το κύκλωμα. Θα βγάλει τον πατίνα με διαψεύσει. Τώρα βαριέμαι να το ψάξω. Ναι, βάλω. Θα το βάλω, ναι. Ωραία. Μαζί μας, For All, κυρίες και κύριοι. Σούπερ διαγωνισμός μέσω των For All. 50 μεγάλα δώρα. Ένα Peugeot 208. 7 σκούτερ. 7 ποδήλατα Peugeot. 7 κινητά iPhone. 7 PlayStation 4. 7 Nikon. Του Νίκου. DSLR. Φωτογραφική μηχανάρα. Ωραίο. 7 GoPro Hair 7, Κώστα. Και 7 τρίμερα στο Πήλιο. Πιστεύω ότι πρέπει να κερδίσω έναν, φίλε. Είμαι γεννημένος 7-7-77. Βέβαια. Δεν πρέπει να κερδίσω ένα από τα 7. Μόνο στα For All, 7 χρόνια γενέθλια. Ευχόμαστε ό,τι καλύτερο στην κορυφαία αλυσίδα καταστημάτων For All που είναι μαζί μας στη δεύτερη ώρα της εκπομπής. Για πες, Κώστα, τι γίνεται στον μπασκετικό ΠΑΟΚ, για να βρω εγώ αυτό. Να πούμε ότι το σενάριο με τον Κόρφα αφορά σκέψεις των ανθρώπων που είναι τώρα στην ομάδα. Δεν είναι ότι έγινε επαφή, υπέγραψε και έρχεται κτλ. Έτσι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δηλαδή, εγώ σκέφτομαι, ας πούμε, πώς να κάνω την ομάδα. Ναι, να πάρουμε τον Χρήσανθο TM, το Στέργιο τεχνικό διευθυντή, το Χρήστο να τον πάρουμε προπονητή κτλ. Αυτές είναι οι σκέψεις επί χάρτου που λέμε. Ναι. Το σημαντικότερο είναι να γίνουν τα διοικητικά και τα οικονομικά πρώτα. Εκεί είναι το σημαντικότερο. Και προς τα εκεί υπάρχει μια θετική κατεύθυνση και από την πλευρά της οικογένειας Αβίδη, Στέργιο, όπου έχουν προσεγγίσει παιδιά των συνδέσμων το Γιώργο για να βοηθήσει περισσότερο και θα βοηθήσει περισσότερο από ό,τι λένε. Και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα είναι σχέδια επί χάρτου. Δηλαδή, εσύ λες, εντάξει, θέλω τον Κόρφα, ο Κόρφας μπορεί να μην θέλει. Θέλω τον Βασιλιάδη, ο Βασιλιάδης μπορεί να μην θέλει, που θέλει. Για ακού. Αλλά... Και 85-81. Κουράστηκε. Ανάκης, ο Άρης που θα επιδιώξει μια γρήγορη επίθεση. Μπαίνει. Ανάκης θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι του ΠΑΟΚ. Ωραία. 85-83, 9 δευτερόλεπτα. Σέλερς θα κάνει κακή μεταβίβαση. Σέλερς. Ο Αγγελίδης θα κλέψει την μπάλα. Η Ανάκης του τριών πόντων είναι εύστοχο και ο Άρης στην εκνοή του αγώνα θα πάρει το παιχνίδι. Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, το μόνο που έχω να πω εγώ είναι ότι το τέλος ενός τέτοιου αγώνα, μόνο ένα μεγάλο άθλημα σαν το μπάσκετ μπορεί να το προσφέρει. Το τι γίνεται μέσα στο Αλεξάνδριο. Ορίστε, τι να πει άλλο άνθρωπος. Μπορεί ο Νέστορας ο Παβέλας να έχει δυνατότητα να μας αναδείξει αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Ζητάει replay. Παναλαμβάνω ότι σε αυτά τα παιχνίδια δεν υπάρχουν νικητές. Τι δεν υπάρχουν νικητές, ρε φίλε. Το ποτάζουμε, ρε. Δεν υπάρχει νικητής, ρε. Ήταν τόσο ωραίο το μάτσο, εννοεί, εντάξει. Ο Σέλερς. Ποιο Σέλερς, ρε, αγόρι μου. Εντάξει. Λοιπόν, κλείσε, Χρήστε, τα ρετρό. Ναι. Εντάξει. Όχι, επειδή είπατε δεν υπάρχουν νικητές. Μια χαρά τα είπε ο. Ναι, άμα κέρδιζε ο Πάκ θα είχε ανέβει πάνω στο τέτοιο. Στο τρίποντο. Άσε που δεν υπάρχει νικητής. Στο τρίποντο του Γιαννάκη έπρεπε να φωνάξει. Μια χαρά ήταν. Όσο ουδέτερο και μόνο να είσαι. Μόνο το μπάσκετ μπορεί να προσφέρει. Δεν υπάρχουν νικητές. Τι λες, αγόρι μου. Μπορούσε να φωνάξει το τρίποντο γιατί ήταν εξέλιξη που σε κάνει να φωνάξει εκείνη την ώρα. Λοιπόν. Στο τελευταίο δευτερόλεπτο έχει βάλει καλάθι που δίνει το πρωτάθλημα. Δεν το δώσε στο επόμενο ματσό. Ισοφαρίζει 3-3. Πόσο ήταν. Σε δύο. Σε, όχι. Σε, κάνει 3-2. Μήπως κάνει. 3-2 κάνει. Κάνει το 3-2 και λέει μόνο το μπάσκετ κέρδισε. Ποιο μπάσκετ κέρδισε. Λέει ότι μόνο το μπάσκετ μπορεί να προσφέρει τέτοιε κινήσεις. Εσύ κολλητή, η κολλητή του Μέγκα τότε. Στέργιο. Στο είναι Μέγκα. Που μπει περασμένα μεγαλεία διηγώντα τα ανακλέ. Πάμε στον Νίκο Μοσχοβίτη να μα πει για την επικαιρότητα. Πού να το πάμε στον Νίκο. Εκτό αν θέλει να μα πει. Όχι, δεν έχω Νίκο Μοσχοβίτη. Πώ θα πάμε. Δεν έχει εδώ πέρα, φίλε. Στι 7 γραμμέ που έχω. Ζούμε, ρε, ούτε μία με Μοσχοβίτη. Καμία. Καμία λέει στον άνθρωπο. Καμία. Έχω Μοσχοβίτη. Οι συνάδελφοι λέει ότι τον έχουμε περάσει όμω. Τον έχουμε περάσει, οπότε... αλλά δεν το είδα εγκαίρω για να τον πάρω. Άρα... Για να δούμε τι ακριβώ θα γίνει. Για να δούμε τι ακριβώ θα γίνει, να πει στη συνάδελφο. Να τον ξαναπάρει, συνάδελφο. Η καλή φίλη και συναγωνίστρια. Τεράστια Μαριλίζ, η οποία είναι πλέον εδώ και ομορφαίνει ξανά το γραφείο μας. Έτσι. Γιατί βγαίνεις έξω, έχουμε τσάτ. Για να κάνει τη συνεννόηση. Γιατί δεν το κάνει ηλεκτρονικά. Λοιπόν, παρόμοια τα πράγματα είναι και στον μπασκετικό Άρη. Παίρνουμε Κόρφα κι εμείς. Όχι, αλλά. Ναι. Τουλάχιστον όσον αφορά στον προπονητή. Ναι, δεν μάλλον είναι. Μετά από αυτά που κάνει δεν θα έχουμε. Δεν υπάρχει θέμα όσον αφορά στον προπονητή. Σωστά. Υπάρχει θέμα όσον αφορά στο διοικητικό οικονομικό. Προπονητή δεν έχω. Σάβα Καμπερίδη. Γιατί ανανέωσε. Τι θα κάνει. Α, θα κάνει. Εντάξει. Εκτός αν έρθει ο Γουλιέλμος και πει φέρνω το Γιαννάκη πάλι. Ποιον. Το Γιαννάκη. Ωραία. Νίκο Μοσχοβίτη.
Κανέναν. Ο Μέξας δεν έμεινε. Ο Μέξας είχε συμφωνία μέχρι το τέλος σεζόν. Α, τέλειωσε η χρονιά. Μάλιστα. Ωραία. Παίχτες, έχεις παίχτες. Εγώ όλο θα μείνω ο Μέξας. Παίχτες δεν έχεις κανένα, μόνο τον Καρά και τον Ιατρίδη. Τον Καρά και τον Ιατρίδη. Μόνο αυτοί έχουν συμβόλαιο. Και ένα φίλο μου έχεις, περίμενα, πώς τον λένε στο τέτοιο. Δεν έχει άλλον, Χρύσανθε. Τι λες, το παιδί από τις ακαδημίες, πώς το λένε. Αυτή είναι, Χρύσανθε. Το Ξάνθο. Ο Ιατρίδης. Ιατρίδη το λένε στο παιδί. Ναι. Ναι. Πού να μην ήταν και φίλος του. Όχι, όχι. Είναι πιο μικρό. Τι. Μπορεί, μπορεί. Λοιπόν. Εμείς θα τα λέμε, εσύ με συγχωρείτε. Νίκο, πάμε στο ρεπορτάζ. Τι είμαστε. Έχει. Δεν έχει. Στο Παθήλακο. Στον Άρη Ποδόσφαιρο. Πάει το παιδί. Ανάποδα ήρθε από τον Άρη, τον πήρες. Ξύπνα λίγο. Ναι, όντως. Ανάποδα έγινε το τρύπημα. Λοιπόν. Παρακαλώ. Τι βλέπεις να γίνεται. Αλλά εσύ. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι ίσως και σήμερα έχει κάποια εξέλιξη αργότερα. Ναι. Με μια συνάντηση που είναι να γίνει, θα δούμε αν θα γίνει σήμερα. Έτσι των ανθρώπων που όλο το προηγούμενο διάστημα τρέχουν τη διαδικασία της επόμενης ημέρας για την ΚΑΕ. Εγώ από όσο είμαι σε θέση να γνωρίζω, ουσιαστικά το νέο διοικητικό σχήμα υπάρχει συμφωνία για τα πρόσωπα. Απλά είναι και ένα διαδικαστικό κομμάτι το οποίο θα πρέπει να δούμε πώς θα λειτουργήσει. Έτσι. Και επειδή μιλάμε για ΠΑΟΚ, πολλές φορές πολλά πράγματα τα οποία μπορούμε να θεωρούμε ότι έχουν δρομολογηθεί να χρειάζεται λίγο χρόνος ακόμα για να οριστικοποιηθούν. Η αλήθεια εδώ το προηγούμενο διάστημα, λίγο μετά το τέλος της καραντίνας, οι οργανωμένοι γενικά εδώ και καιρό έχουν ενεργοποιηθεί γύρω από την ΚΑΕ. Δεν είναι μυστικό ότι αυτή η συμφωνία που είχε ανακοινωθεί λίγο μετά το Γενάρη, αν θυμάμαι καλά, με την Συνδεστική Τράπεζα της Κεντρικής Μακεδονίας, ουσιαστικά έτρεξε μέσα από επαφές και γνωριμίες οργανωμένων φίλων του ΠΑΟΚ και όχι μόνο βέβαια. Έτσι, απλά λέω ότι είχαν σημαντική συνεισφορά σε αυτό το κομμάτι. Και όλο το προηγούμενο διάστημα κάποιες επαφές με ανθρώπους του ΑΣ, κάποιες επαφές με ανθρώπους της οικογένειας του ΠΑΟΚ της ευρύτερης, που έχουν έτσι τη διάθεση να ασχοληθούν σε ένα νέο σχήμα και μια νέα λογική από αυτό που κρατούσε μέχρι τώρα. Όχι ότι αλλάζει το κομμάτι που έχει στόχο πάω, το πάω έχει στόχο να εξυπηρετεί οικονομικά, δεν το έχει καταφέρει εδώ και τόσα χρόνια. Αλλά τουλάχιστον δεδομένου ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια γενικότερη συσπήρωση από όλες τις πλευρές, ούτως ώστε να δημιουργηθεί ένα σχήμα το οποίο και με τη στήριξη του κόσμου και με τη στήριξη γενικότερα της οικογένειας του ΠΑΟΚ θα προσπαθήσει να βγάλει το τμήμα έτσι από το τέλμα το οποίο έχει περιέλθει εδώ και περίπου 1,5 χρόνο. Ένα νέο όνομα έρχεται στο προσκήνιο, Νίκο, σε διακόπτω, συγγνώμη. Mm-hmm. Μου το στέλνει ο Αντώνης. Σε αθηναϊκό μπασκετικό site γράφεται, στο e-basket, γιατί εγώ τα λέω, δεν έχω πρόβλημα να λέω τις πηγές μας, έτσι. Τα παιδιά γράψαν αυτό το όνομα, οφείλουμε να το αναφέρουμε και να το τσεκάρουμε τώρα. Ήδη έστειλα τα μηνύματά μου, δεν έχω πάρει ακόμα απάντηση. Χάρης Μαρκόπουλος. Πιθανολογώ ότι είναι μία από τις διάφορες επιλογές που υπάρχουν για τον πάγκο, έτσι. Και αυτή με τα θετικά της και με τα αρνητικά της. Μιας που ανέφερες όνομα, δεν θα το έκανα, δεν θα έμπαινα στη διαδικασία. Δεν μου αρέσει κιόλας πολλές φορές έτσι, να ασχολούμαστε με διάφορα όνομα. Πρώτα αναφέρω και τον Τζον Κόρφ, επειδή υπάρχει τις τελευταίες ημέρες, τα τελευταία 24 ώρα, έτσι, διάφορα σενάρια και ναι, σενάρια. Ναι. Νομίζω είναι περισσότερο ευσεβής πόθος κάποιων από αυτούς που ασχολούνται με την επόμενη μέρα, παρά υπάρχει κάποια συγκεκριμένη επαφή, πόσο μάλλον συμφωνεί για να λάβει προπονητής ο Τζον Κόρφας. Το να είναι δίπλα στην ομάδα σε κάποιο ρόλο, οκ,
δεν έχει ζητηθεί ακόμα, έτσι, με τον ίδιο. Μπορεί λίγο πιο μετά να το δούμε, το αν μπορεί να συμβεί. Και ο ίδιος το διαψεύδει, από ό,τι βλέπω. Μα δεν έχει γίνει και καμία επαφή μαζί του. Δεν έχει γίνει καμία επαφή ότι και θέλουμε γι' αυτό και γι' αυτό, γιατί μέχρι στιγμής okay, υπάρχει μια κινητικότητα, υπάρχουν διάφορα πράγματα που έχουν ομολογηθεί. Σκέψεις αυτά είναι, ναι. Ακριβώς. Και ξαναλέω ότι τον κόσμο να το δούμε προπονητή θα μου κάνει πολύ, πολύ, πολύ. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση, και εγώ νομίζω πως. Νομίζω ότι κάποιον άλλο ρόλο, αν συμφωνήσουν οι δύο πλευρές και βρουν μια φρόγκα συνεργασίας, μπορεί να έχει, αλλά θα το δούμε πιο. Τι μάνατζερ. Ίσως και σε κάποια σχέση με τις ακαδημίες. Θα το δούμε. Αν και φόσο, ξαναλέω, έτσι. Αν και φόσο. Τέλος πάντων. Άρα εννοείς ότι θα έχουμε αποχώρηση Σταυρόπουλου, αφού λες για ακαδημίες. Γιατί αυτό κυκλοφορεί. Και αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να ξεκαθαρίσει. Αν θα έχει σχέση ο Νίκος Σταυρόπουλος την επόμενη μέρα ή όχι. Ναι. Γι' αυτό ένα θέμα. Απλά αυτό που ήθελα να πω πριν μου πει Κώστα για τον Χάρη Μαρκόπουλο είναι ότι η όλη διαδικασία που έγινε την προηγούμενη εβδομάδα με τον Εσάκε και αυτή η ημερομηνία 36, ίσως και να είναι καλή για τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή το γεγονός ότι πρέπει μέχρι 36 η ομάδα να τρέξουν κάποιοι, ναι. Να έχουν δρομολογήσει εξελίξεις για φάκελο, αν και η συγκεκριμένη επιτροπή του ΕΣΑΚΕ πρέπει να συσταθεί. Έτσι, έχει αποφασιστεί από τον ΕΣΑΚΕ. Για να συσταθεί θα πρέπει να υπάρξουν, Κώστα βοήθαμε, λίγο ΕΟΚ, λίγο η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, κάπως έτσι. Δεν είναι πράγματα που, ο ΕΣΑΚΕ τα αποφάσισε, αλλά για να πάρει. Πρέπει να ψηφιστεί καταρχήν. Πρέπει να ψηφιστεί, να ψηφιστεί από το ελληνικό κοινοβούλιο, να γίνει ρύθμιση. Okay. Λοιπόν, για να γίνει λοιπόν όλο αυτό, σε κάθε περίπτωση που κατάμε το 36, έτσι, ότι λογικά. Και για να ψηφιστεί, συγγνώμη σε διακόπτω, και για να ψηφιστεί θα πρέπει να συμφωνήσει και η κυβέρνηση. Γιατί τη λες ότι θα βάλω μια επιτροπή πριν τη δική σου επιτροπή. Ναι. Αν υποθέσουμε ότι όλα αυτά γίνουν ως το επόμενο διάστημα, που λογικά θα γίνουν, υποθέτω, και κρατάμε το 36 ως καταληκτική ημερομηνία, ούτως ώστε οι ομάδες να έχουν δημιουργήσει ένα φάκελο για να πάρουν άδεια, νομίζω ότι για τον ΠΑΟΚ το συγκεκριμένο κομμάτι είναι θετικό. Γιατί οι εξελίξεις πρέπει να τρέξουν και νομίζω ότι δεν θα αργήσουμε να έχουμε έτσι ανακοινώσεις για τη νέα διοίκηση και πέρα το τι έχει να κάνει η προστάτηση. Μάλιστα. Ωραία. Εντάξει Νίκο, ευχαριστούμε πολύ για το ρεπορτάζ. Καλό μεσημέρι. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Τα είπαμε όλα. Διαβάζω. Ναι. 13χρονος αποφύτησε από κολέγιο με 4 πτυχία. Εμείς τι κάναμε στα 13, Κώστα. Μια μπάλα όλη μέρα. Έπαιζα μπάσκετ στο δημοτικό, στο τσιμέντο, και όλοι παίζανε μπάλα. Κολέγιο δεν πήγαινε πάνω. 13 ήμασταν πρώτη γυμνασίου. Ναι. Πρώτη γυμνασίου. Μια μπάλα στο 15ο. Στο 15ο στην Καρόλου Ντιλ πήγαινα. Τυχείο στην ιστορία, στην τοπολογία. Και παίζαμε μπάσκετ, ναι. Και στην κοινωνική επιστήμη. 87. Ναι, έπαιζα στον Τυφώνα. Μπάσκετ. Συνέχεια τρίποντα, όλα μέσα. Όλα μέσα, γιο. Και όταν δεν μου δώσαν το δελτίο, πήγα βόλεϊ. Από κόντρα, Χρύσανθε. Εκεί τι είπες, διαγωνίως. Κεντρικός. Ρώτα τον Τιχάλα, πόσα μπλοκ έχει φάει. Τι ακούμε, ρε. Κλιμάκιο Βορείο Ελλάδος έπαιξα, φίλε. Ένας έπαιζε. Απλά είμαι πολύ κοντός. Ο άλλος έπαιζε. Βοηθούσε τον. Κάνε ο άλλος, ναι. 100 φορές να το έχει πει. Έχω πάει. Εν τω μεταξύ έχει πάει μαζί με τον. Με ποιον σου είπα ότι πήγε? Με τον Χατζιβρέτα. Με τον Χατζιβρέτα και δεν το πήρε χαμπάρι. 14 χρονών ήμασταν, Κώστα. 14. Πού να ξέρω. Και τώρα 16 είσαι, νοητικά. Ευχαριστώ, Κώστα. Να είσαι καλά. Με τέτοιες επιλογές που κάνω στο team του σταθμού. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, τι έλεγα. Ναι, και μετά πήγα βόλι. Και έπαιξα αντίπαλο με τον Χατζη Αντωνίου. Εσύ με τον Χατζη Αντωνίου και εγώ με τον Χατζιβρέτα δηλαδή. Ο Χατζη Αντωνίου έπαιζε στην Ελπίδα. Ναι, αμπελοκήπων. Ναι, που ψήφισε υπέρ του Ολυμπιακού. Και έλεγε ρε παιδιά, θα περάσετε καμιά μπάλα. Τον έριξε ένα μπλοκ και ζαλίστηκε. Είναι 2-5. Και τότε ήταν ο κορυφαίος Έλληνας wannabe παίκτη με το καλύτερο άλμα κτλ. Αλλά έχει ψυχή εσύ και. Όχι, εντάξει, τεχνική είναι. Δεν χρειάζεται. Στο βόλεϊ. Τα πάντα, ναι, φυσικά. Σηκώνει τα χεράκια και ό,τι πιάσει. Πες μας και εσύ, Χρυσάνθε, για το μονό που έπαιξε με τον Λάρι Μπέρτ. Πώς τον ιστοπέδωσες. Πήρε ένα αμνηστικό από το παρκέ του Boston Garden. Αμνηστικό. Και έδωσε κίνητρο στο Λάρι Μπέρτ να γίνει καλύτερος. Παίξαμε ρολόι τρίποντα και έχασε.
Καλά, εννοείται. Και πείσμωσα και έγινε καλύτερο. Και πήγε μετά στο All Star Game με τη ζακέτα. Και τα βάζω όλα με τη ζακέτα. Με το 33. Δεν έβγαλε ούτε καν τη ζακέτα. Και τα βάζω όλα. Τη φανέλα μας από το 33, φίλε. Μην είχα πάρει. Βέβαια, δεν πάρει. Από Βοστόνη. Φυσικά. Και είναι άθικτη. Δεν έχει πάθει το παραμικρό μετά από τόσα χρόνια. Την έχεις. Ναι, βέβαια. 30 χρόνια. Charity Idols. Charity Idols. Charity Idols. Βάλει μια υπογραφή. Του Larry Bird. Δικιά σου. Του Larry Child. Αναμυστική. Λοιπόν, άντε. Πάμε να φύγουμε μια φορά. Θα τη θέλουν πολλά παοξάκια τη φανέλα αυτή. Του Larry Bird. Παναθηναϊκάκια θα τη θέλουν αυτή. Γιατί αυτή είναι με τους Boston επειδή λόγω χρωμάτων. Λοιπόν, να πούμε για τον Ηρακλή ότι. Σύντομα θα ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Μιλάμε. Ότι χάλας οριστικά η περίπτωση Παπαβραμίδη. Ότι χάλας σίγουρα, ότι χάλας. Ότι χάλας, ναι. Ότι χάλασε οριστικά η περίπτωση. Η σίγουρη 100%. Ναι, η τελειωμένη, 2 εκατομμύρια. Η αστραπή δεδροποτάμου και ο Οδυσσέας Κορδελιού. Έμαθα πολλά όμως, έμαθα πολλά, εντάξει. Όταν τα λέγαμε όμως μας κοροϊδεύατε. Όχι, όχι. Ο άνθρωπος αποθαρρύνθηκε υποτίθεται. Από προσεγγίσεις, από πιέσεις. Από... Κώστα, βγαίνετε κάθε φορά και λέτε Super League ενώ δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Αυτός βγήκε και το είπε. Με δήλωσή του. Και εσείς βγήκατε. Γραπτή βγήκατε, δήλωση έκανε. Το υποστηρίξατε. Άνω κάτω τελεία εισαγωγικά. Δεν ήταν γραπτή δήλωση. Ήταν τα γνωστά κέντρα. Γραπτή δήλωση διασπορά. Μετά έγινε αυτό. Μετά. Και πρώτα βγήκε ότι παίρνει αυτό. Ψάχνουμε άλλον. Τώρα δόξα τω Θεώ καλά εσύ. Πάμε Ιούνιο. Κολοκοτρώνης και Καραϊσκάκης τώρα. Τώρα γίνονται κινήσεις που δεν. Το αφημί του Σμυρναϊκού βαθμού. Βγαίνουν προς τα έξω. Είμαστε πιο πάνω κατά. Και αυτό σημαίνει ότι είναι καλό. Όπως λέγανε και πριν. Επί ένα χρόνο δεν έβγαινε τίποτα προς τα έξω Στέργιο. Γιατί ήταν καλό και περιμέναμε αυτό. Και τελικά τώρα δεν έγινε τίποτα. Δεν θέλω να πω κάτι. Άκου λίγο. Πάνε σιγά σιγά. Κανονικά. Β' υψημή. Β' υψημή. Α' που θα ανέβει και με το σπαθί του και όλα αυτά. Με το σπαθί μας. Χωρίς καμία έννοια. Σε 7 χρόνια ερχόμαστε. Έχουμε κάνει με τον Κώστα αυτή την κουβέντα σε ένα διάλειμμα. Όντως θεωρητικά μοιάζει ο καλύτερος δρόμος, αλλά είναι πολύ μακρύς, Χρήστανδε. Πού ρε, δεν μπορεί. Δεν αντέχεται. Μπορεί άνετα. Θεωρητικά έτσι. Ήδη χάθηκαν για ταινία σενάριο. Ο Ηρακλής. Από μηδέν ξαναπήγα εκεί είναι πολύ καλό, αλλά. Ο Ηρακλής έχει αυτή τη στιγμή κάτι που είχε και ο Άρης στο παρελθόν, όταν ήταν στη ΓΑΜΑ Εθνική. Η πίεση του να βρει θέση στη Λίγκα, στη Σούπερ Λίγκα ή έστω στη Β' Εθνική, τον κάνει να αποφασίζει λάθος. Ο Ηρακλής μπορεί πολύ άνετα να βρει μια ομάδα στη Football League αυτή και σε ένα χρόνο να είναι πίσω. Σε δύο χρόνια να είναι πίσω. Δεν έχει την υπομονή όμως. Και τα λεφτά. Και τα λεφτά. Άμα δεν έχει τα λεφτά όμως για να παίξει τη Football League και έχει τα λεφτά για να παίξει Super League. Άρα, όποιος εμφανίζεται θέλει να διαχειριστεί τα έσοδα του Ηρακλή. Ακριβώς. Άρα, τι να το κάνει, πάλι στα ίδια θα επιστρέψεις. Γι' αυτό δεν υπάρχει. Αυτός ήταν δηλαδή, κάποια περίπτωση, αλλά και αυτόν. Λέμε, ο ένας μας μυρίζει, ο άλλος μας βρωμάει. Λέμε και οι Αριανοί το καταλαβαίνουν τώρα και οι Ρονεβότζαν, τον Καρυπίδη κτλ. Αλλά κάθε χρόνο ένα 1,5 χαρτί. Αυτός μπορεί να λέει 2, 3, 4, 5. Αλλά εγώ σου λέω μίνιμουμ ένα 1,5 χαρτί κάθε χρόνο τα βάζει. Τώρα στην Α' Εθνική, δεν λέω στη Β'. Στη Β' έβαλε 2 και όταν έμεινε στη Β' Εθνική έβαλε άλλα 2. Όπως και για τον Δρακόπουλο που λέγανε. Μπράβο, όπως ο Δρακόπουλο στον μπάσκετ του. Αν δεν βρει τώρα να βάζει 3-4 κατουστάρικα. Αυτό ένα, ακριβώς. 2, 3, 4, 5, 5. Εύκολα το λέμε. Να μείνει, λέει ο Χάνλαν. Πώς να μείνει ο Χάνλαν, ρε παιδιά, με 200.000 δολάρια συμβόλαιο. Αυτό είναι. Πρέπει να μείνει ο Χάνλαν, ο Σούλερ και ο Ντέιβις. Ναι, εντάξει, ευχαριστώ. Και στον μπάσκετ είναι 600. Στο ποδόσφαιρο όμως που λένε. Καλά, γεμάτο ήταν το γήπεδο. Έλα να δει πώ ήταν τα έσοδα. Ένα δεις πώς να τάξεις στην άλλο, πραγματικότητα. Άλλο αυτό το τέτοιο. Που τα μισά πάνω sold στο κράτος. Sold out ήταν όλα τα match, sold out. Άμα τους δείξω τα εστήρα τα νούμερα. Εμένα τα λες, τα ξέρω. Άστο. Λοιπόν, τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά. Αυτά. Σας αφήνουμε. Αύριο πάλι. Ο κύριος Τσατσαρός έρχεται. Αύριο πάλι. Να πούμε ότι σήμερα παρουσίασε το πρόγραμμα του ο Λιόλιος, ο κύριος Λιόλιος, του Προμηθέα Πρόεδρος. Που πάει για την ΟΚ. Αύριο θα μας τα πεις αναλυτικά. Πολύ ωραίο. Ή μάλλον αύριο να τον πάρεις να τον φιλοξενήσεις. Του στείλα μήνυμα, δεν μπορεί αυτή τη βδομάδα, ήδη μίλησα. Τη βδομάδα δεν μπορεί. Δεν μπορεί, δηλαδή είμαι εκτός. Όπως δεν μπορεί και ο κύριος Ζομπανάκης από το Ρέθυμνο, ο οποίος αποχώρησε Χρήσανθε. Τέλος το Ρέθυμνο. Και τώρα. Μην το βγάλει Ζομπανάκη, θα μαλώσουμε. Γιατί? Γιατί σαν τον Όφη είναι και αυτή η πιο ευνοημένη ομάδα στην Α1. Όχι, ωραίος είναι αυτός, άστο. Καλός, ο Μπανάκης μπορεί να είναι ωραίος. Αλλά σου λέω οι διαιτητές σφυρίζανε 100-0. Και η ομάδα του ήταν ωραία. Εντάξει. Δεν ξέρω, εγώ δεν έχω εμβαθύνει τόσο πολύ στην Α1. Είχαμε τα δικά μας τα ζόρια τα τελευταία χρόνια και φέτος. Αλλά μόνο που δήλωσε έτσι ευθαρσός ότι έχει γίνει Α1 ένα πεδίο αντιπαράθεση Παναθηναϊκού. Αυτό που λέμε τόσα χρόνια. Αυτή είναι η μόνη αλήθεια, παιδιά. Είναι η μόνη αλήθεια. Είμαστε συμπληρώνουμε. Αυτοί κατέληξαν το πρωτάθλημα. Είναι πικρή αλήθεια για ΠΑΟ και για Άρη και για Ρακλή και όλες τις ομάδες. Αυτή και η Ευρωλίγκα. Είμαστε οι ομάδες που συμπληρώνουν το πρωτάθλημα για να μαλώνει Παναθηναϊκός Ολυμπιακός.
Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και χωρίς να παίζει κιόλας. Και χωρίς ο ένας να παίζει κιόλας. Λοιπόν, αύριο θα πούμε περισσότερα. Έτσι. Μια χαρά.